Καλησπέρα σας. Παρακαλώ, πάρτε τις θέσεις σας. Καλησπέρα σας. Έντιμοι Υπουργέ Παιδείας, αξιότιμε Πρόεδρε της Εθνικής Εταιρείας Ελλήνων Λογοτεχνών, αγαπητέ Αλέξανδρε, αγαπητή Αθηνά, αγαπητές φίλες και φίλοι του Κλήτου Ιωαννίδη, καλώς ήλθατε στο πρώτο του φιλολογικό μνημόσυνο. Η Εθνική Εταιρεία Ελλήνων Λογοτεχνών Κύπρου τιμά απόψε τον ακάματο λογοτέχνη, τον φιλόσοφο ποιητή, τον πρόεδρό της μέχρι τον θάνατό του τον περσινό Ιούλιο. Ο Κλήτος Ιωαννίδης ανήκει πια στον διαχρονικό ελληνικό πολιτισμό, για τον οποίο όσα και να θυμηθούμε και να λέμε, πάντα θα υπάρχουν πολλά για να διδασκόμαστε και να εκφράζουμε. Κάθε χρόνο, λοιπόν, στο πρόγραμμα των εκδηλώσεων της Εθνικής Εταιρείας θα συμπεριλαμβάνεται μία αφιερωματική εκδήλωση μνήμης στον Κλήτο όλων μας. Αυτή είναι η πρώτη εκδήλωση. Παρακαλώ την κυρία Αντιγόνη Παπαδοπούλου, τη γραμματέα της Εθνικής Εταιρείας Ελλήνων Λογοτεχνών Κύπρου, να πάρει το λόγο. Κυρία Υπουργέ, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, αγαπητοί φίλοι και φίλες, σας καλωσορίζω στον Πολυχώρο Λόγο και Τέχνης ΡΟΕΣ, στο πρώτο φιλολογικό μνημόσυνο για τον αείμνηστο δόκτορα Κλήτο Ιωαννίδη, που έφυγε από κοντά μας τον Ιούλιο του 2025. Ο Κλήτος Ιωαννίδης υπήρξε μια σπάνια πολυσχηδής πνευματική μορφή. Καθηγητής φιλοσοφίας και αισθητικής, ερευνητής της χριστιολογίας, των κοινωνικών επιστημών και της νεότερης κυπριακής λογοτεχνίας, μελετητής του πατερικού και μυστικού λόγου, ποιητής, συγγραφέας, παραγωγός χιλιάδων ραδιοφωνικών και τηλεοπτικών εκπομπών. Υπηρέτησε τον πολιτισμό ως πρόεδρος της Φιλοσοφικής Εταιρείας Κύπρου και της Εθνικής Εταιρείας Ελλήνων Λογοτεχνών Κύπρου, ενώ τιμήθηκε επανειλημμένα από την Ακαδημία Αθηνών και πλήθος φορέων. Για τον Πολυχώρο ΡΟΕΣ, ο Κλήτος δεν ήταν απλός συνεργάτης. Ήταν συνοδοιπόρος από την πρώτη μέρα λειτουργίας μας, το 2016, μέχρι την τελευταία του ανάσα. Με τις ομιλίες, τις ιδέες και την παρουσία του, στήριξε κάθε πολιτιστική μας προσπάθεια, προσφέροντας απλόχερα τη φιλία του, τη γνώση, την έμπνευση και το πνευματικό βάθος. Ήταν ένας άνθρωπος που μιλούσε με σοφία, με καθαρότητα, με όραμα, ένας αληθινός μύστης του λόγου και της τέχνης. Η απουσία του είναι για όλους μας μεγάλη. Η παρουσία του όμως παραμένει ζωντανή μέσα από το έργο και την παρακαταθήκη του. Γι' αυτό απόψε, με πρωτοβουλία φίλων, συνεργατών και ανθρώπων του πνεύματος που τον έζησαν και τον εκτίμησαν, σας καλούμε να συνυπογράψετε το κοινό μας αίτημα προς το Δήμο Στροβόλου και την Πολιτεία, να δοθεί το όνομα Οδός Κλήτου Ιωαννίδη σε δρόμο της περιοχής όπου έζησε,
στη μνήμη και τιμή ενός ανθρώπου που υπηρέτησε με συνέπεια, ήθος και αφοσίωση τον πολιτισμό της Κύπρου. Ευελπιστούμε ότι ο Δήμαρχος Τροβόλου, κ. Σταύρος Σταυρινίδης, ο οποίος δυστυχώς δεν βρίσκεται μαζί μας γιατί είχε εκδρομή σήμερα στο Παραλίμνη, το Δημοτικό Συμβούλιο και η Πολιτεία, με την παρουσία της κυρίας Υπουργού και τη βοήθεια της, θα ανταποκριθούν θετικά σε αυτό το δίκαιο και οφειλόμενο αίτημα. Σας ευχαριστώ από καρδιάς για την παρουσία σας και σας καλώ να τηρήσουμε 1 λεπτού σιγή για τον δάσκαλο, τον άνθρωπο, τον Κλήτον Ιωαννίδη. Αιωνία του η μνήμη. Τον λόγο έχει η Υπουργός Παιδείας, Δ. Αθηνά Μιχαηλίδου, για τον πρώτο χαιρετισμό. Καλείσαι να μιλήσεις για μια τόσο ευρηματική προσωπικότητα όπως ο Κλήτος Ιωαννίδης, οι λέξεις υποκλίνονται σεμνά στο έργο του, ερευνητής και συγγραφέας. Υπηρέτησε τον λόγο και το πνεύμα, καταθέτοντας το στίγμα του στην ποίηση, στο δοκίμιο, στην αρθρογραφία, στη μελέτη, στην κριτική, στη μετάφραση. Με ανοιχτή σκέψη, ακούμπησε πολυεπίπεδα την ευρύτητα των ελληνικών γραμμάτων και έδωσε στη χώρα μας ένα πλουραλιστικό πνευματικό έργο. Εκλεκτοί προσκεκλημένοι, αγαπητέ Αλέξανδρε, κυρίες και κύριοι, συγκίνηση και σεβασμός είναι τα συναισθήματα μου συμμετέχοντας στην απόψινή εκδήλωση. Ο Κλήτος Ιωαννίδης ήταν μια προσωπικότητα που ανέδειξε την πνευματική Κύπρο μέσα από τα συγγράμματα και τις ερευνητικές του διαδρομές. Αυτό το πρώτο φιλολογικό μνημόσυνο είναι μια οφειλή απέναντί του. Είναι ταυτόχρονα και μια ισχυρή δυνατότητα να εμβαθύνουμε περαιτέρω στο έργο του. Να αναγνωρίσουμε στην ευρύτητά τους τα πνευματικά και ψυχικά χαρίσματα που συνδυάστηκαν και συνέκλειναν στο πρόσωπό του. Ο Κύπριος φιλόσοφος και διανοητής, που αναγνωρίστηκε και πέρα από τα όρια της πατρίδας μας, άφησε στον πολιτισμό μας μια τεράστια βιβλιοθήκη αξιών μέσα από τις γραφές του. Σήμερα τιμούμε τη μνήμη και την προσφορά του. Επιτρέψτε μου να συγχαρώ θερμά την Εθνική Εταιρεία Ελλήνων Λογοτεχνών Κύπρου για την ανάληψη της σημαίνουσας αυτής πρωτοβουλίας. Ο Κλήτος Ιωαννίδης υπήρξε πρόεδρος της εταιρείας, υπηρετώντας διαχρονικά μαζί με τα υπόλοιπα μέλη της τους στόχους και τους σκοπούς της ίδρυσής της. Προεδρεύοντας και συμμετέχοντας και σε άλλους πνευματικούς φορείς του τόπου μας, μέσα από τη δράση που ανέπτυξε, συνέβαλε στη συσπήρωση των Κυπρίων λογοτεχνών, στην πρόθεση της ελληνικής λογοτεχνίας και των κυπριακών γραμμάτων. Ο Κλήτος Ιωαννίδης ακούμπησε την κυπριακή ιστορία με κριτικό ερευνητικό βάθος. Κατέγραψε και δημιούργησε πολιτισμό. Αυτός ήταν ο δικός του τρόπος να αποδώσει την αγάπη του για την πατρίδα μας, αφήνοντας μια πνευματική κληρονομιά που διαχρονικά θα έχει ρόλο στην πολιτισμική βιογραφία. Με αφετηρία την παιδαγωγική επιστήμη, επέλεξε να αποκτήσει ευρεία μόρφωση συνθέτοντας τη θρησκεολογία, την κοινωνιολογία και τη φιλοσοφία. Μια συνειδητή διεύρυνση των πνευματικών του οριζόντων που πρόσθεσε αξία στην πολύπτυχη δραστηριότητά του, μετατρέποντας τη γνώση σε κεφάλαια ιστορικής και λογοτεχνικής συνεισφοράς. Είχε μια γεμάτη σχέση με την ποίηση και τη λογοτεχνία. Έδωσε υπόσταση στο λόγο και τη γραφή του, έχοντας έντονο το φιλοσοφικό και ερευνητικό του κριτήριο. Ήταν ευρυμαθής, ανεξάντλητος σε έμπνευση και δεδομένα. Με αυτή τη σύνθεση χαρισμάτων
κατέθεσε στη ζωή μια ανεκτήμητη συγγραφική συλλογή. Αγαπούσε τον τόπο μας και είχε έννοια για τον πολιτισμό μας. Ήταν άνθρωπος της παιδείας με κεφαλαίο σε όλες τις συνιστώσεις της. Είχε την ικανότητα να την αναπτύσσει και να την μεταδίδει. Με τον δικό του ανθρωπιστικό προσανατολισμό, με τη δική του διανόηση και τον δικό του στοχασμό. Ως πολίτης του κόσμου και ως υπέρνα που αναμετρήθηκε με την ιστορία και τα αλφάβητα. Ο Κλήτος Ιωαννίδης επέλεξε να διεισδύσει στην ιστορία, πετυχαίνοντας να δώσει διαχρονικότητα στις ρίζες της μέσα από το δικό του έργο. Ανέδειξε την ελληνική παιδεία, φωτίζοντας την εθνική και ιστορική μας ταυτότητα. Σε όλο το εύρος της ζωής του, φρόντιζε να μας θυμίζει αυτή μας την κληρονομιά. Είμαι σίγουρη ότι οι τοποθετήσεις που ακολουθούν θα επιτρέψουν την εκτενή ανάλυση της μεστής πορείας του Κλήτου Ιωαννίδη και του έργου του. Κλείνοντας, επιτρέψτε μου να καταθέσω μια προσωπική αναφορά. Ο Κλήτος Ιωαννίδης υπήρξε συγγενής και φίλος της οικογένειάς μου. Αυτό μου έδωσε το προνόμιο να βρεθώ μαζί του σε διαδρομές πολύτιμων συζητήσεων, τις οποίες δεν θα ξεχάσω ποτέ. Να αντλήσω από τη σκέψη και τη γνώση του, να εκφράσω και να ανταλλάξω απόψεις. Σε κάθε τέτοια εμπειρία ήταν διακριτή η έμφυτη ανιδιοτέλεια του, αλλά και οι ευαισθησίες που το χαρακτήριζαν. Θα συνηγορήσω στη δική του εξομολόγηση ότι η μεγαλύτερη δική του αλήθεια ήταν η ίδια η ψυχή του. Και αυτός ήταν ο πυρήνας του γραπτού και του προφορικού του λόγου. Κυρίες και κύριοι, στο δικό του όραμα για τα γράμματα και την πατρίδα, η παιδεία παραμένει ισχυρό θεμέλιο. Αυτό μας δεσμεύει και εμάς στην πολιτική σκέψη και πράξη, ως κύρια επένδυση μας για την Κύπρο που αλλάζει και γίνεται καλύτερη για τους ανθρώπους της. Έχουμε δώσει προτεραιότητα στα εφόδια που πρέπει να παρέχονται στα παιδιά μας και στους πολίτες του αύριο. Σε αυτό λοιπόν το σχολείο που αλλάζει και γίνεται καλύτερο, η βιογραφία του Κλήτου Ιωαννίδη, αλλά και το πρότυπο έργο του, παραμένουν πυξίδα που ορίζει και θυμίζει την ευθύνη μας απέναντι στην κοινωνία και τον τόπο μας. Ευχαριστώ πολύ. Θερμότατα ευχαριστούμε την έντιμη Υπουργό Παιδείας, τη δόκτωρα Αθηνά Μιχαηλίδου, για τον χαιρετισμό της. Απόψε έχουμε την ιδιαίτερη τιμή και την ιδιαίτερη χαρά να έχουμε μαζί μας από την Αθήνα τον καθηγητή Γεράσιμο Ζώρα, ο οποίος είναι πρόεδρος της Εθνικής Εταιρείας Ελλήνων Λογοτεχνών στην Ελλάδα. Σε μνήμονο να πω ότι το τελευταίο διάστημα οι σχέσεις μας με την μητρική, επιτρέψτε μου να πω, εταιρεία, χάρη στον πρόεδρό της, τον καθηγητή Γεράσιμο Ζώρα, έχουν αναθερμανθεί και βρίσκονται σε μια τροχιά ανάπτυξης, θερμής συναλληλίας και συνεργασίας. Αγαπητέ μου κύριε Πρόεδρε, αγαπητέ μου κύριε καθηγητά, καλώς ήρθατε από την Αθήνα. Είναι ιδιαίτερη τιμή. Ο λόγος σε εσάς. Ευχαριστώ. Έντιμη κυρία Υπουργέ, αγαπητέ κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Θα ήθελα με βαθιά συγκίνηση να σας ευχαριστήσω για το απόψινό κάλεσμα, το οποίο δεν είναι κάτι τυπικό, είναι ουσιαστικό όπως αποδείχθηκε μέσα από την έρευνα που έκανα, διότι για να φτάσω στο σημείο να κάνω έναν χαιρετισμό, προηγουμένως θέλησα να ερευνήσω δύο πράγματα. Πρώτον, ήθελα να εγγύψω στο έργο του Κλήτου Ιωαννίδη για να ξέρω σε βάθος περί ποιου ανθρώπου θα μιλήσω, και το δεύτερο, οι σχέσεις μεταξύ των δύο εταιριών μας. Αυτό το δεύτερο κομμάτι θα σας καταπλήξει, πιστεύω. Δεν θα σας κουράσω, 2 σελίδες θα είναι ο χαιρετισμός μου, αλλά πιστεύω ότι θα δώσει και σε εσάς, όπως έδωσε και σε μένα, πολλά ενάβσματα για περαιτέρω συζητήσεις και έρευνες. 2 βασικοί τρόποι προσέγγισης του επιστητού είναι ο φιλοσοφικός στοχασμός και η ποιητική έμπνευση. Με τον πρώτο αναζητούνται λύσεις για τα πανανθρώπινα ερωτήματα οντολογικής φύσεως. Με τη δεύτερη, την ποίηση,
πηγάζουν εκ των ένδων κάποιες απαντήσεις σε διαχρονικά προβλήματα φυσικής και μεταφυσικής υποστάσεως. Οι μύστες της φιλοσοφίας από τη μια και οι σμιλευτές των στίχων από την άλλη, με διαφορετικές μεταξύ τους σκοποθεσίες και μεθόδους, φωτίζουν για χάρη των αναγνωστών τους ή των ακροατών τους τις σκοτεινές πλευρές της ανθρώπινης νόησης και ενσυναίσθησης. Στη δημιουργική όμως γραφή του αείμνηστου Προέδρου της Εθνικής Εταιρείας των Ελλήνων Λογοτεχνών Κύπρου, Κλήτου Ιωαννίδη, συνδυάζεται η ποίηση και η φιλοσοφία, καθώς η πρώτη συχνά μπολιάζεται με φιλοσοφικούς στοχασμούς, ενώ η δεύτερη εκφέρεται πάντα με ποιητική ευγλωτία και χάρη. Αυτό το πάντρεμα νόησης και ποίησης το διατυπώνει έξοχα ο ίδιος στο μανιφέστο του, λέγοντας για τον πραγματικό ποιητή ότι είναι, εισαγωγικά, ο μεγάλος ερωτικός μεσίτης μεταξύ του κόσμου των θεών και του ατελούς κόσμου των ανθρώπων, θεραπεύοντας με την σπουδαία και τέλεια πράξη του τα τραύματα και τις πληγές του θανάτου που κομίζει ο άρρωστος εαυτός των βρωτών. Πίσω από αυτά τα λόγια ανιχνεύονται, εγώ νομίζω ότι υπάρχουν πλατωνικά δάνεια. Ορθά ο διάδοχός του, Ιωάννης Χριστοδούλου, επισημαίνει τα εξής. Στην ποίηση του Κλήτου γίνεται σαφής η συνέχεια στη σκέψη του και η συνέπεια στην έκφραση των ιδανικών του. Τέτοιες αρετές υπάρχουν στο έργο στοχαστών που το ήθος τους, ο Ηρακλήτιος αυτός δαίμονας, δεν τους αφήνει να ξεστρατήσουν. Έτσι θα προσέθετα κι εγώ ότι συχνά οι στίχοι του εκφράζουν το φιλοσοφικό και θεολογικό του πιστεύω, ενώ από την άλλη πλευρά τα δοκίμια του φιλοσοφικού θεματολογίου διαθέτουν μία εσωτερική ποιητικότητα. Αυτό τον εκφραστικό και στοχαστικό συνδυασμό τον επετύχανε ο Ιωαννίδης λόγω των ψυχικών του χαρισμάτων και των στέρεων γνώσεων που είχε αποκτήσει από τις λαμπρές σπουδές του. Ο ίδιος καθόριζε τη σχέση του με την ποίηση ως εξής, εισαγωγικά. Η ποίηση για μένα είναι η δύναμη της έκστασης. Όταν όλες οι αισθήσεις παίρνουν φωτιά, τότε ο ποιητής έρχεται σε επαφή με τον κόσμο του πνευματικού πυρός, μπαίνει όπως η σύβυλα μέσα στο άδειτο της αλήθειας. Ο ποιητής είναι ένα είδος πυθίας, οργανωμένης πυθίας, κάτι που βέβαια ήταν και ο ίδιος. Κυρίες και κύριοι, ως πρόεδρος της Εθνικής Εταιρείας των Ελλήνων Λογοτεχνών, που ιδρύθηκε το 1948, 15 περίπου χρόνια πριν την δική σας εταιρεία, είχα με αυτή μου την ιδιότητα επικοινωνήσει με τον αείμνηστο πρόεδρο της Κυπριακής Εταιρείας λίγους μήνες πριν από τον θάνατό του. Σκοπός μου ήταν η αναθέρμανση των μεταξύ των δύο σωματείων σχέσεων. Ο Ιωαννίδης εξέφρασε την ευαρέσκειά του, αλλά λόγω της βεβαρημένης ήδη υγείας του μετέθεται στο μέλλον την έναρξη των κοινών δραστηριοτήτων μας. Τώρα ο θάνατός του και το μνημόσυνο αποτελεί το έναυσμα της εκ νέου διασύνδεσης των δύο εταιριών, όπως πιστοποιεί και αυτός ο χαιρετισμός μου. Κλείνοντας, θα ήθελα να σας ανακοινώσω το δεύτερο θέμα το οποίο σας προανέφερα. Ένα σημαντικότατο στοιχείο του χθες που από σήμερα θα αποτελέσει τη βάση της μελλοντικής συνεργασίας μας.
παίρνοντας αφορμή από το σημερινό μνημόσυνο, αναδύφησα στο αρχείο, το πλουσιότατο αρχείο της εταιρείας μας και βρήκα την αλληλογραφία μεταξύ των δύο προέδρων που πρωτοστάτησαν το 1963 στη διασύνδεση των δύο εταιριών μας. Πρόκειται για τους κορυφαίους ταγούς των γραμμάτων μας, τον Άντι Περνάρη και τον Στράτη Μυριβίλη. Ο δεύτερος, απαντώντας, ο Μυριβίλης δηλαδή, σε πρόταση του Περνάρη, του έγραφε στις 13 Φεβρουαρίου του 1963, μεταξύ των άλλων, τα εξής. Το Διοικητικό Συμβούλιο μας, στην τελευταία του συνεδρία, εμελέτησε με αγάπη, με προσοχή και με ιδιαίτερο ενδιαφέρον τον τρόπο και τη μορφή της συμπράξεως και της συνεργασίας που μπορεί και πρέπει να πραγματοποιηθεί μεταξύ των δύο αδελφών σωματείων μας. Το Διοικητικό μας Συμβούλιο έκρινε ότι ο καλύτερος τρόπος συνεργασίας είναι η αναγνώριση εκ μέρους της εταιρείας μας του νομικού προσώπου της δικής σας εταιρείας ως αντεπιστέλλοντος μέλους μας στην Κύπρο. Αυτό λοιπόν ακριβώς το καθεστώς θεσπίστηκε και εξακολουθεί να ισχύει μέχρι και σήμερα. Θα ήθελα να σας πω ότι ο Μυριβίλης τόσο πολύ αγαπούσε την Κύπρο, εξάλλου είχε ταξιδέψει, είχε κάνει 3 ταξίδια, είχε γράψει πολλά άρθρα σε αθηναϊκές εφημερίδες για την Κύπρο κτλ. Τόσο πολύ αγαπούσε και την Κύπρο και το σωματείο, το δικό σας, το οποίο είχε ιδρυθεί 1 χρόνο νωρίτερα, το 1962. Το 1963 ο Περνάρης του ζητάει συνεργασία και αμέσως ο Μυριβίλης απαντά θετικότατα, όπως ακούσατε, και διατήρησε, φύλαξε όλη την αλληλογραφία με τον Περνάρη σε ειδικό φάκελο. Ήμουνα λοιπόν πολύ τυχερός, διότι αυτόν τον φάκελο τον βρήκα ύστερα από την πρόσκληση που μου κάνατε για να μιλήσω απόψε. Πέρα όμως από αυτόν τον φάκελο του Μυριβίλη, έψαξα όλα τα εισερχόμενα έγγραφα στην εταιρεία μας και τα εξερχόμενα από το 1963 και μετά που έγινε αυτή η αδελφοποίηση, και βρήκα έγγραφα πολύ σημαντικά σχεδόν όλων των κατοπινότερων προέδρων σας, του Κύπρου Χρυσάνθη, του Ξάνθου Λυσιώτη, του Κώστα Μόντι, της Νίκης Λαδάκη Φιλίππου, της Ηλιοφώτου και άλλων. Και το σημαντικό είναι ότι μέσα από αυτές τις πηγές που βρήκα, από αυτά όλα τα έγγραφα, φαίνεται ότι υπήρξε όντως μια αγώνιμη συμπόρευση ανάμεσα στις δύο εταιρείες μας. Ακόμα και συνέδρια έγιναν και στην Αθήνα και στην Κύπρο από κοινού. Εγώ αυτό το οποίο δεσμεύομαι ως πρόεδρος της Αθηναϊκής εταιρείας, και μάλιστα λάβετε υπόψη ότι ο Άντις Περνάρης, όταν ίδρυσε 1 χρόνο νωρίτερα το 1962, πριν ζητήσει την διασύνδεση των δύο εταιριών, είχε φροντίσει η εταιρεία που ιδρύσατε στην Κύπρο να έχει ακριβώς την ίδια επωνυμία. Και όχι μόνο την ίδια επωνυμία, αλλά και το ίδιο έμβλημα, το κεφάλι της Αθηνάς. Λοιπόν, αυτή η προδρομική, προφητική, ας το πούμε, ιδέα του Περνάρη, εγώ σας ομολογώ ότι με έχει συγκινήσει και ότι θα συνεχίσουμε στο μέλλον αυτή τη συμπόρευση ανάμεσα στις δύο εταιρείες μας. Και όλο το υλικό που έχω συγκεντρώσει, πολλές επιστολές ένθεν και ένθεν, θα το καταθέσω στον πρόεδρό σας με την πρώτη ευκαιρία. Θα έρθω στην Κύπρο του χρόνου τον Οκτώβριο για ένα συνέδριο που θα γίνει στη Λάρνακα δημιουργικής γραφής, και εκεί θα μιλήσω βέβαια για την ποίηση του Κλήτου Ιωαννίδη. Με αυτήν λοιπόν την ευκαιρία που θα έρθω στην Κύπρο θα σας φέρω αντίγραφα όλου του πλουσιότατου υλικού που βρήκα, που δένει τις δύο εταιρείες μας και στο παρελθόν τις έδαινε και θα τις δένει και στο μέλλον. Σας ευχαριστώ.
Αγαπητέ μου κύριε Πρόεδρε, θερμότατα ευχαριστούμε και για την παρουσία σας και για τη συνεργασία και για την υπόσχεση μέλλοντος. Είναι αμοιβαία η υπόσχεση. Να είστε πάντα Το καλά. ξέρω. Ευχαριστώ. Συνεχίζουμε το πρόγραμμά μας με τον χαιρετισμό του Λευτέρη Πλουτάρχου, του Προέδρου της Ένωσης Λογοτεχνών Κύπρου. Έλα, Λευτέρη. Κυρία Υπουργέ, εκλεκτή προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, φίλοι και φίλες. Με ιδιαίτερη συγκίνηση απευθύνω χαιρετισμό στο σημερινό πρώτο επίσημο φιλολογικό μνημόσυνο του Κλήτου Ιωαννίδη εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου της Ένωσης Λογοτεχνών Κύπρου. Όπως οι περισσότεροι γνωρίζετε, η Ένωση Λογοτεχνών Κύπρου αποτελεί ένα από τα ιστορικότερα λογοτεχνικά σωματεία του τόπου μας. Ιδρύθηκε το 1978 από μια εκλεκτή ομάδα λογοτεχνών, με βασικό σκοπό την προώθηση της κυπριακής λογοτεχνίας και τη διεκδίκηση ουσιαστικού ρόλου των πνευματικών ανθρώπων στη δημόσια ζωή. Ανάμεσα στα ιδρυτικά μέλη δεν θα μπορούσε ασφαλώς να απουσιάζει ο αείμνηστος Κλήτος Ιωαννίδης. Ειδικά τα τελευταία χρόνια, η Ένωση Λογοτεχνών Κύπρου είχε αγαστή συνεργασία με την Εθνική Εταιρεία Λογοτεχνών Κύπρου, την οποία επερκτούσε ο Κλήτος Ιωαννίδης ως πρόεδρος. Πραγματικά αποτελεί τιμή για την Ένωση Λογοτεχνών Κύπρου η πρόσκληση και η συμμετοχή σε αυτό το πρώτο επίσημο φιλολογικό μνημόσυνο. Γι' αυτό ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αναντίλεκτα, ο Κλήτος Ιωαννίδης υπήρξε ένας από τους σημαντικότερους διανοητές της Κύπρου. Μια προσωπικότητα που δεν περιορίστηκε στο να ανήκει στην εποχή της, αλλά την ερμήνευσε, τη μετουσίωσε σε λόγο και στοχασμό και την παρέδωσε ως πολύτιμη παρακαταθήκη στις επόμενες γενιές. Το περασμένο καλοκαίρι τον αποχαιρετήσαμε με θλίψη, αλλά αισθανόμαστε τυχεροί όσοι τον γνωρίσαμε, τον ακούσαμε, διαβάσαμε έργα του και συμπορευτήκαμε έστω για λίγο μαζί του. Ο Κλήτος Ιωαννίδης διαγράψε πορεία υψηλής καλλιέργειας για αφοσίωση στη γνώση, από τις σπουδές του στη φιλοσοφία, τη θρησκεολογία και τις κοινωνικές επιστήμες, έως την ανακήρυξή του σε διδάκτορα της Σορμπόνης, μαθήτευσε και διαλέχθηκε με κορυφαίους στοχαστές, από το Παρίσι έως την Αθήνα και την Κύπρο, υπηρέτησε με συνέπεια και ήθος στην επιστήμη και τον λόγο, αφήνοντας ανεξίτηλο αποτύπωμα ως ερευνητής και δάσκαλος. Η παρουσία του στον χώρο των γραμμάτων υπήρξε πολυσχηδής και σπάνιας έκτασης. Ποιητής, φιλόσοφος, θεολόγος, μεταφραστής, κριτικός, ερευνητής, δημιουργός. Το έργο του υπερβαίνει τους 60 τόμους και εκτείνεται σε περισσότερα από 1.700 δημοσιευμένα κείμενα. Ένα έργο που ταξίδεψε πέρα από τα όρια της Κύπρου, μεταφρασμένο σε πολλές γλώσσες, μεταφέροντας τη φωνή του κυπριακού ελληνισμού στον κόσμο. Και όμως, μέσα σε αυτή την πλούσια παραγωγή, ο λόγος του διατηρούσε πάντοτε μια εσωτερική λιτότητα και διάβια που οδηγούσε στην ουσία. Και η ουσία αφορούσε τη μνήμη, την απώλεια, τη μεταμόρφωση της ιστορίας σε βίωμα, αλλά και την επίμονη παρουσία της ελπίδας. Υπήρξε πρωτοπόρος στη μελέτη της νεοκυπριακής γραμματείας και υπηρέτησε με συνέπεια την προφορική ιστορία, διασώζοντας μνήμες που διαφορετικά θα χάνονταν. Αλλά δεν περιορίστηκε μόνο στην έρευνα και τη συγγραφή, υπήρξε ενεργός και καθοριστικός σε πνευματικούς και πολιτιστικούς θεσμούς, ήδη έχω αναφερθεί ας πούμε, και ως ιδρυτικό μέλος της Ένωσης Λογοτεχνών Κύπρου, του Κυπριακού ΚΕΝ, πρόεδρος της Εθνικής Εταιρείας Λογοτεχνών Κύπρου, του Θεάτρου 1, της Φιλοσοφικής Εταιρείας Κύπρου και πολλών άλλων σημαντικών επιστημονικών και λογοτεχνικών φορέων. Εκπροσώπησε την Κύπρο σε διεθνή συνέδρια. Τιμήθηκε δικαίως με πολλές διακρίσεις και βραβεύσεις από πολλούς φορείς. Κυρίες και κύριοι, ο Κλήτος Ιωαννίδης ήταν ένας πνευματικός άνθρωπος που δίδαξε με το έργο και τη στάση του ότι η γνώση δεν είναι απλή συσσόρευση, αλλά ευθύνη. Ότι η γραφή δεν είναι μόνο έκφραση, αλλά μαρτυρία. Σήμερα η απουσία του είναι αισθητή, η παρουσία του όμως παραμένει ζωντανή μέσα από το έργο του και το δικό μας χρέος δεν είναι μόνο να το θυμόμαστε, αλλά να συνεχίσουμε τον διάλογο που εκείνος άνοιξε. Συγχαίρω θερμά τους οργανωτές του σημερινού φιλολογικού μνημοσύνου και αναμένω με μεγάλο ενδιαφέρον να ακούσω στη συνέχεια τις εκλεκτές ομιλήτριες που θα αναφερθούν εκτενώς και περιστατωμένα στη ζωή και το έργο του Κλήτου Ιωαννίδη. Για μια 비밀. Ευχαριστούμε πολύ, Λευτέρη. Σειρά τους χαιρετισμούς έχει ο κύριος Κωστής Κοκκινόφτας, Διευθυντής του Κέντρου Μελετών της Ιεράς Μονής Κίκου.
έντιμη κυρία, κυρίες και κύριοι, επιτρέψτε μου να πω στο χρόνο που μου έχει διαδοθεί λίγα λόγια για τη συνεργασία που είχε ο ήμνηστος Κλήτος Ιωαννίδης με το Κέντρο Μελετών Γεράσμονης Κήπου, στο οποίο υπηρέτησε και ως μέλος του Διοικητικού του Συμβουλίου. Συγγραφέας και ερευνητής Κλήτος Ιωαννίδης υπήρξε επιστημονικός συνεργάτης του Κέντρου Μελετών Γεράσμονης Κήπου από το έτος 1988, αναδεικνύοντας το περαιτέρω και διευρύνοντας το κύρος του με τη συμπερίληψη 11 συνολικά βιβλίων του στο εκδοτικό του πρόγραμμα. Το πρώτο από αυτά κυκλοφόρησε στη γαλλική γλώσσα με τίτλο «Ο φιλόσοφος και ο μουσικός στο έργο του Πλάτωνα» και πραγματεύεται τη σχέση μεταξύ φιλοσοφίας και μουσικής στην πλατωνική σκέψη, ένα θέμα αγαπημένο στο συγγραφέα, στο οποίο επανερχόταν συχνά. Στη συνέχεια ακολούθησε η έκδοση του δίτομου έργου «Η Ορθοδοξία σήμερα», όπου περιλαμβάνονται συνολικά 154 συνομιλίες που ο Κλήτος Ιωαννίδης είχε με σημαντικούς εκπροσώπους της εκκλησιαστικής ζωής στα πλαίσια του ομότιτλου ραδιοφωνικού προγράμματος, το οποίο παρουσίαζε από το Ραδιοφωνικό Ίδρυμα Κύπρου από το 1993 και στη συνέχεια. Επρόκειτο για το πρώτο από πολλά άλλα έργα του που εντάσσονται στον τομέα της προφορικής ιστορίας, την οποία ο ύμνηστος φίλος υπηρέτησε με συνέπεια, θεμελιώνοντας τη μεγάλη αξία της ως βασική πηγή για την κατανόηση και την ερμηνεία της σύγχρονης κυπριακής πνευματικής ζωής. Στην ίδια κατηγορία ανήκουν και 3 τόμοι με το γενικό τίτλο «Πρόσωπα και ιδέες», που κυκλοφόρησαν σε συνέκδοση του Κέντρου Μελετών με τον εκδοτικό οίκο Αρμίδα. Στη σειρά εκδόθηκαν συνολικά 8 τόμοι, όπου σε αυτούς τους 3 τόμους περιλαμβάνονται 108 συνομιλίες του με προσωπικότητες από το χώρο της Εκκλησίας, της διανόησης, της φιλοσοφίας και της λογοτεχνίας και που μεταδόθηκαν από το ραδιοφωνικό πρόγραμμα Ραδιοσκόπιο, το οποίο επίσης παρουσίαζε από το Ραδιοφωνικό Ίδρυμα Κύπρου από το 1979 έως το 1996. Η συνεργασία του σπουδαίου αυτού ερευνητή και συγγραφέα με το Κέντρο Μελετών είχε ως αποτέλεσμα την έκδοση άλλων 4 έργων του προφορικής ιστορίας. Το πρώτο από αυτά κυκλοφόρησε στην αγγλική γλώσσα με τίτλο «Γεροντικό του 20ου αιώνα» και περιλαμβάνει κυρίως συνομιλίες του για σημαντικές μορφές που σφράγισαν με τη διδασκαλία και τον τρόπο ζωής τους τη σύγχρονη εκκλησιαστική ζωή της Κύπρου και της Ελλάδας. Τα υπόλοιπα 3, πολυσέλιδα και πολύτομα, αφορούν στον εθνικοαπελευθερωτικό αγώνα της ΙΟΚΑ και επικεντρώνονται στην προσφορά του χωριού της Πάφου Τρίτου Μαρότου το πρώτο, της Μονής Κίκου το δεύτερο και στη δράση του ήρωα Μάρκου Δράκου το τρίτο, προς τον οποίο ο αείμνηστος Κλήτος έτρεφε μεγάλο θαυμασμό για το ήθος και τον ηρωισμό του. Την περίοδο της συγγραφής των ανωτέρων βιβλίων είχα το μεγάλο προνόμιο να συνεργαστώ στενά με τον Κλήτο Ιωαννίδη όταν αποσπάστηκε στο Κέντρο Μελετών από το Κέντρο Επιστημονικών Ερευνών του Υπουργείου Παιδείας, όπου υπηρετούσε, για να εργαστεί για την ετοιμασία τους. Εκτίμησα τη σοβαρότητα με την οποία δημιούργησε το σχετικό αρχείο προφορικών μαρτυριών, προετοιμαζόμενους μεθοδικά, ώστε να μπορεί να εκμεύει από τους συνομιλέτες του πλήθος από στοιχεία, τα οποία αξιοποιούσε στη συνέχεια για τη σύνθεση του υλικού του. Είχα ακόμη την ευκαιρία να εκτιμήσω τον μόχθο του για την ολοκλήρωση του έργου, αφού οι συνεντεύξεις έπρεπε να απομαγνητοφωνηθούν και ακολούθως να μεταφερθούν από τον προφορικό στον γραπτό λόγο, χωρίς αλλοιώσεις στο περιεχόμενό τους. Εκτός από τα ανωτέρω έργα, ο Κλήτος Ιωαννίδης εξέδωσε στη σειρά των εκδόσεων του Κέντρου Μελετών άλλα 4 βιβλία του. Το πρώτο αποτελεί τη μετάφραση στην αγγλική και ρωσική γλώσσα του έργου του για την ιστορία της Εκκλησίας της Κύπρου, ενώ το δεύτερο αφορά στην ανέκδοτη αυτοβιογραφία του ζωγράφου Σολομώντος Φραγκουλίδη, που αποτελεί σπουδαία ιστορική πηγή για την καλλιτεχνική ζωή της Κύπρου του 20ου αιώνα. Ένα τρίτο βιβλίο με τον γενικό τίτλο «Αναφορές» περιέχει κείμενα του αείμνηστου συγγραφέα για ποικίλα θέματα φιλοσοφικού και γενικότερου προβληματισμού που τον απασχολούσαν κατά καιρούς, ενώ το 4ο βιβλίο με τίτλο «Κριτική ματιά» περιλαμβάνει κυρίως παρουσιάσεις του Κλήτου Ιωαννίδη για εκδόσεις που κίνησαν το ενδιαφέρον του, καθώς και κρίσεις άλλων για το συγγραφικό του έργο, η μελέτη των οποίων αποκαλύπτει ότι δικαίως θεωρείται ως ένας από τους σημαντικότερους λοχιούς της εποχής μας. Ευχαριστώ.
Ευχαριστούμε θερμά τον κύριο Κοκκινοφτά. Ο κλήτος μας, ο άνθρωπος του πολιτισμού, ο φίλος, ο σκαπανέας της ελληνικής έκφρασης στην Κύπρο, υπήρξε εμβληματική μορφή ελεύθερου φρονήματος. Θεωρώ ότι αυτό του το παράδειγμα είναι αφετηρία για την έρευνα που αφορά και θα αφορά στο έργο του. Έτσι πορεύτηκε στη διάρκεια της μακράς του υπηρεσίας στον δημόσιο λόγο. Με τα γραπτά του, τις ομιλίες του, τις εκπομπές του, στο ραδιόφωνο και την τηλεόραση, τις συνεντεύξεις του. Ανέδειξε την αρετή της ελευθεροφροσύνης ως θεματοφύλακα της προσωπικής αξιοπρέπειας και της συλλογικής ενδυνάμωσης. Πολλοί άνθρωποι, για πολλά χρόνια, εκφράζονταν μέσω του λόγου του. Ακολουθούσαν και παρακολουθούσαν πιστά τη διαδρομή του στη δημόσια σφαίρα. Τους αντάμιβε πάντα με την ανυποχώρητη παρησία του, με την ειλικρίνεια και την ευθαρσή του προσήλωση στα ιδανικά του. Από την άποψη αυτή, το παράδειγμά του είναι μοναδικό. Ως τέτοιο θα παραμείνει αξεπέραστο και αξέχαστο. Όπως για όλους τους εμβληματικούς εκπροσώπους των σημαντικών γραμμάτων, ο χρόνος που περνά θα αναδεικνύει το έργο του σε βάθος. Πολύ περισσότερο φυσικά που το έργο του Κλήτου είναι έργο της ζωής ενός ανθρώπου ελεύθερου στη συνείδηση, που παρήγαγε λόγων ηχθημερών για πολλά χρόνια, διαρκώς δεσμευμένος σε αυτή του τη συνείδηση, χωρίς να δείχνει ότι κουράζεται, μέχρι το τέλος. Ελεύθερα όπως έζησε, διαρκώς προσφέροντας τον εαυτό του προς αξιοποίηση από κάθε φιλέρευνο αναγνώστη και ακροατή, θα τον σκεφτόμαστε και θα τον τιμάμε με αισθήματα αγάπης και ανάτασης, όπως όταν ήταν κοντά μας, για να αντλούμε έμπνευση από τη μορφή, την προσωπικότητα και το έργο του. Το βάρος της διαδοχής στη θέση αυτή του Προέδρου της Εθνικής Εταιρείας Ελλήνων Λογοτεχνών Κύπρου, όπως καταλαβαίνετε, είναι ιδιαίτερα μεγάλο. Όταν λοιπόν διαδέχθηκα τον Κλήτο στη θέση αυτή, χάρη φυσικά στην υποστήριξη του Διοικητικού Συμβουλίου της εταιρείας, αισθάνθηκα ότι η εταιρεία μας έρχεται από πολύ παλαιά, όπως ακούσατε από τον πρόεδρο της Εθνικής Εταιρείας Ελλήνων Λογοτεχνών στην Ελλάδα, και οφείλουμε να την πάμε όσο πιο μακριά γίνεται. Όλοι μαζί. Γιατί η εταιρεία είναι τα μέλη, οι φίλοι της και οι υπηρέτες ταπεινοί της, το διοικητικό της συμβούλιο. Από τη θέση αυτή σας ευχαριστώ όλους θερμότατα που σταθήκατε δίπλα στην εταιρεία. Σε μια περίοδο ιδιαίτερα δύσκολη για αυτήν. Σε μια περίοδο που ο Κλήτος έδωσε τιτάνιους αγώνες για την επιβίωση της εταιρείας για πολλούς και διάφορους λόγους. Σας ευχαριστούμε όλους. Καλώ στο βήμα νέους ανθρώπους τώρα, φίλους και μαθητές του Κλήτου, γιατί είμαι σίγουρος ότι αισθάνονται μαθητές του, για να αναγνώσουν ποίησή του. Παρακαλώ. Ο Άλεξ Καλούγερος.
Δεν θα χαριτολογήσω ενδυματιωτική. Θα αφήσω τον λόγο του κλήτου να θρέψει το έδαφος ως ζωγόρος πηγή που είναι, με κάποια αποσπάσματα από μια ποιητική του σύνθεση και συλλογή. Το 1967 μέχρι το 1972. Στην έκτη γενεά πάυσατε το τραγούδι σας. Τότε που κατέβαινα τα σκαλοπάτια του σκοταδιού, θυμάμαι που μου μίλησες για τις σταγόνες της 9ης ώρας και για την τελευταία εντολή. Το στόμα του χεριδονιού πρασίνησε. Δεν θελήσαμε να αποχαιρετήσουμε τους πρωτοπόρους. Μας έφτανε μια μέρα, ακόμη, τις επιμέληδες και την Πιμάλ. Επρόκειτο να πατηθούμε από τον όφη. Αν αντιδρούσαμε, ήταν γιατί κρύωναν τα πόδια μας. Η δική μας γραφίδα είχε τον λόγο. Είπαμε. Για τον Αρτζούνα ή τον Πλάτωνα, ο Θεός συγχωράει. Νομίζω όχι. Στο κορμί εκείνης της γυναίκας. Εσύ μου έλεγες για τη σιωπηλή αποκατάσταση. Μόνο η φυλακή εκδίπλωνε τη μέθοδο πράξη ανατομίας. Είχε την αυτοτέλεια του ενσύμου. Τη βιβλιοθήκη και οι γυμνές παρτιάτισσες έφεραν τη συλλογή. Τα ανοιχτά τετράδια μπήκαν προς τον πρωτόγονον άνθρωπο. Αφήστε τους πολλούς κλητήρες. Τον ένα πάρτε. Κάθομαι γύρω στο τραπέζι για τον ρυθμό της μοντέρνας ποίησης. Η αντιστροφή είναι ο καλλιτέχνης. Έπρεπε να δικαιωθεί όσοι είναι. Καλέσω τον ου λαόν μου λαό μου και την ούκη αγαπημένη. Οι πειρατές μπήκαν στο πλοίο. Κοιτάξτε τα άμφια στο πεζοδρόμιο. Εμποδίζουν τα συνεργά μας. Με το γέλιο της ομάδας η φιλονικία επιτάχυνε την στολή του χιονιού. Ο πόλεμος χαιρέτησε απρόσωπα. Ο δεύτερος πληθυντικός. Δεν χρειάστηκε να γίνουμε φίλοι. Δώσαμε από την αρχή ένα φιλί στα χείλη. Αν πούμε για δεύτερη μέρα, αποτύχαμε. Κάθε πρωί δεχόμαστε ένα μπουκέτο ανεμόνες, χωρίς υπομνήματα. Το απόγευμα συνοδεύουμε μια φίλη που μας έρχεται απ' έξω. Αν συνεχίσουμε, κινδυνεύουμε να αντιγράψουμε τις γραμμές. Παιδί μου, μίλησέ μας για την εγκαθίδρυση. Ενίγματα προϊστορικής ύλης καλύπτουν τα σύννεφα των 4 εποχών, κινώντας του πάγου το άνθισμα με μια σταγόνα ήλιο από τη θάλασσα. Οι μέρες, η πρώτη, η δεύτερη, είναι στα χρόνια της δουλείας, μαζεύοντας της μοίρας το χρώμα σε ξένης γης κορμί. Το τραγούδι θρήνος, η χαρά βάρος, οι γυναίκες τύρες, τι θέλετε να γίνει. Οι έρωτες και ο πόνος μοιράζουν τα μάτια. Ένας είναι ο κόσμος. Επειδή ξημερώνει, άκουσέ με. Θελήσαμε να λύσουμε την κρατημένη γλώσσά μας. Ο θόρυβος των μηχανών πολλής και ο ερωτάς μας σκίστηκαν τα σπλάχνα μας σε τούτο το κακό. Μα γιατί είμαστε σκεφτικοί, γιατί αγωνιούμε. Ο μυστικός κώδικας είναι απλός, λίγη απάτη μόνο. Μα γιατί τόση αδυναμία, τόση υποταγή. Αγάπησε την προδοσία δίχως αναμονή επέμ. Η ανεκτικότητα του θανάτου θάνατος. Μην φοβηθείς την κρίση των σημάτων. Ετοιμάζουν την ευαισθησία. Στείλε τον εαυτό σου στον τάφο και ανάστησε την αρκιστή. Όνειρο με την επιγραφή. Είπα.
Ήτανε χαραγμένο σε δόκανο. Το δόκανο το βρίσκει στο Μουσείο της Σπάρτης. Σε ζήτησα στις βιολέντες, στα μυστικά του ανέμου, στο πράσινο χρώμα. Λυτρωμένος από όλους τους νεκρούς που κουβαλάς μαζί σου, ηρέμησε το κύμα και γαλήνεψε το νου σου. Προς τα έξω μείνε γεωμέτρης, προς τα μέσα αγάπησε την τέφρα του κορμιού σου. Μην πεις όχι στη θυσία. Μια αναγεννούσα. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Να σας πω πώς έγινε αυτή η επιλογή μόνο. Συζητώντας με τον Τίτο σε τηλεφωνική κλίση, εκείνος τα έχει διαλέξει αυτά. Σας ευχαριστώ για την τιμή και Τίτος αγαπώ. Ευχαριστώ. Σειρά στο πρόγραμμά μας έχει η πρώτη ομιλία της Αντιπροέδρου της Εθνικής Εταιρείας Ελλήνων Λογοτεχνών Κύπρου, της κυρίας Αντιγόνης Μοδέστου. Τίτλος της ομιλίας της «Η γεωμετρία του απείρου». Κλήτος Ιωαννίδης, ο ποιητής. Έλα, Αντιγόνη. Έντιμη κυρία Υπουργέ, αξιότιμε πρόεδρε της Εθνικής Εταιρείας Ελλήνων Λογοτεχνών, φίλτατοι Αλέξανδρε και Αθηνά, αγαπητοί φίλοι, εκτιμητές του έργου του Κλήτου Ιωαννίδη. Κάθε απόπειρα προσέγγισης της φιλοσοφικής ποίησης του Κλήτου Ιωαννίδη προϋποθέτει μια βαθιά και πολύωρη μοίηση στα αδυτά της. Με συγχωρείτε. Αυτή η εσωτερική σπουδή είναι απαραίτητη, όχι μόνο για την κατανόηση του έργου του, αλλά και για την ορθή αποτίμηση του τεράστιου μεγέθους του ως ανθρώπου, ποιητή και λόγιου. Ζητώ λοιπόν την επίκεια σας για το σημερινό μου τόλμημα. Το αισθάνομαι ως ένας χρέος βαρύ απέναντι σε ένα οικογενειακό φίλο επί 30 τόσα έτη και προτάσω τη φιλία ως την ιερότερη σχέση. Ένα συνοδοιπόρο στο λογοτεχνικό αγώνα για σχεδόν άλλα τόσα και έναν συναγωνιστή πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου της Εθνικής Εταιρείας Ελλήνων Λογοτεχνών Κύπρου. Επιθυμώ να τονίσω τον καθοριστικό του ρόλο στην επιβίωση της εταιρείας μας. Απαιτείται συνεχής μόχθος για να κρατείτε, ευχαριστώ πολύ, για να κρατείτε ένας πολιτιστικός φάρος άσβηστος στο ύψος που του αρμόζει, ιδιαιτέρως μέσα στη στιγμή σύγχρονη καθημερινότητα, όπου ο άνθρωπος κατάντησε να είναι ένας σπουδασμένος σκλάβος, που έχασε την πνευματικότητά του και ζει εγκλωβισμένος σε έναν πολιτιστικό μεσαίωνα, βουτυγμένος στη λάσπη του χρήματος και της ανηθικότητας. Αυτή η νέα πραγματικότητα, που τροφοδοτείται από το τσουνάμι της τεχνολογίας, καταπλακώνει οτιδήποτε επιχειρεί να πορευτεί προς την πνευματική ανάταση, ακόμη και αν αυτό διαθέτει το λαμπρό παρελθόν της Εθνικής Εταιρείας Ελλήνων Λογοτεχνών της Κύπρου. Στον αντίποδα αυτής της πνευματικής κάμψης ορθώνεται το πολυσχηδές έργο του Κλήτου Ιωαννίδη. Η ίδια ιστορία της τέχνης είναι εκείνη που θα αναδείξει τη διεθνώς αναγνωρισμένη προσφορά του στα δώματα που δικαιωματικά της ανήκουν. Μια δικαίωση πολυπρισματική, την οποία σήμερα επιλέγω να προσεγγίσω ανιχνεύοντας την ποιητική του φιλοσοφία μέσα από μια ιδιαίτερη οπτική γωνιά. Τη γεωμετρία που τη διέπει και την υποστηρίζει σε τόσες πολλές μορφές. Ιχνηλατώντας αυτόν τον μοναχικό δρόμο του ποιητή δημιουργού, δεν ένιωσα μόνη. Άκουγα ολοζώντανη τη φωνή του σε κάθε κείμενο.
Η ρέουσα, φιλοσοφική, ποιητική γλώσσα του Κλήτου δεν ήταν ένα τεχνητό κατασκεύασμα φτιαγμένο απλώς για να επιδείξει μια επιτηδευμένη θεωρητική ευμάθεια με στόχο την ιστεροφημία ή την δόξα. Αντίθετα, η γλώσσα του αποτελούσε την καθημερινή έκφραση του λόγου του. Σε κάθε του επαφή, είτε αυτή ήταν με τη σκληρή άσπρη σελίδα, είτε με τους συνομιλητές του στις ραδιοφωνικές του εκπομπές, είτε σε μια απλή καθημερινή συνάντηση φίλων. Ποιος ήταν όμως ο ποιητής Κλήτος Ιωαννίδης? Όπως ο ίδιος είχε αναφέρει χαρακτηριστικά, η ζωή του ξεκίνησε με το θάνατο, καθώς έχασε τη μητέρα του στην τρυφερή ηλικία των 3 μόλις ετών. Έκτοτε, η πορεία του εξελίχθηκε ως μία μελέτη θανάτου, σύμφωνα με τον ορισμό της φιλοσοφίας στο Φέδωνα του Πλάτωνας, που οδηγεί στα δώματα εκείνα της αλήθειας που δεν γνωρίζουν ούτε αρχή ούτε τέλος. Μία και μοναδική ήταν η έγνοια της ζωής του, η μέθεξη με το άκρονο και το υπερβατικό. Το διαρκές ζητούμενό του παρέμενε η έξοδος από τη φθαρτή χρονικότητα και η είσοδος στην επικράτεια της αιωνιότητας. Θέτοντας ως στόχο να κλέψει κάτι από το θάνατο, πράγμα που επιτυχάνουν οι αγωνιστές του πνεύματος, της πατρίδας και της εκκλησίας, επέλεξε συνειδητά τον δρόμο της ποίησης. Διότι, όπως πίστευε, η ποίηση έχει τη μοναδική δυνατότητα να κινείται ελεύθερα μεταξύ ουρανού και γης, ορατώνται και αοράτου. Από την πρώτη κιόλας ποιητική συλλογή, η Γενεά Έκτη του 1967, έδειξε την κατεύθυνση που θα ακολουθούσε, προκειμένου να εκφράσει τον θαυμασμό του για το εύμορφο και το κάλος της μορφής, τόσο της σωματικής όσο και της υπεργύηνης. Χαρακτηριστικό δείγμα αυτής της κοσμικής, μυητικής του αναζήτησης αποτυπώνεται στο ποίημά του «Αστρικός Μαγνήτης». Και ο Οδυσσέας προχώρησε επώδυνα στο δρόμο του, κοσμικά τα βήματά του, γεμάτα δημιουργία και ένταση. Ένας σπουδαίος συνδυασμός, αόρατος, η οξύτατη νίκη του φωτός και ο μοχλός μεταβλητός, ανήσυχος, μυητική εποπτεία. Και οι ψηφιακώς ένοχοι κατετάγησαν μεταξύ των αχρήστων. Τους κατέφαγε η μαύρη στοά. Η συμπεριφορά του βιβλίου της ζωής. Κάποιοι απερίφθησαν. Δεν πέρασαν. Ανεβασμένος στον προσωπικό του τρίποδα όπως η Πυθία, έχοντας ως βάση τη φυσική ομορφιά του νησιού του και ως στηρίγματα τη δύναμη ψυχής των ηρώων του, με φλόγα τον εσωτερικό του συγκλονισμό, διαμόρφωσε την αισθητική και ηθική του αντίληψη. Στέρα στηριζόμενος στους αρχαίους φιλοσόφους, στόχευσε την κορυφή, τον κόσμο της ονειρικής, της ουτοπικής τελειότητας. Όσον αφορά στη δική του ποιητική έκφραση, αναφέρει «Στην τέχνη βρίσκεις τα εκφραστικά μέσα για να μιλήσεις με ένα μοναδικό τρόπο και όταν είσαι αληθινός ποιητής, και είναι αυτό που σε διαφοροποιεί από τους υπόλοιπους, κατορθώνεις να βρεις και τον ανεπανάληπτο λόγο. Και αυτό είναι το ζητούμενο στη δημιουργία. Τα εφόδια του στον δρόμο αυτό ήταν ιδιαίτερα χαρίσματα και δυνάμεις ψυχής, ιδιότητες που οι αρχαίοι Έλληνες σοφοί αναζήτησαν στις έννοιες της ανάμνησης, της εντελέχειας και του ήθους, που η Ορθοδοξία συγκέντρωσε σε μια κίνηση αιώνια προς το Θεό, προς τη θέωση. Αυτή ήταν και η πορεία που επέλεξε ο Κλήτος, χρησιμοποιώντας την ποίηση ως μέσο, αλλά και τρόπο ζωής, ως σταυρό, αλλά και ανάσταση και διαρκή ανάληψη. Όπως γράφει ο ίδιος, αυτό σημαίνει τη σωστή πλατωνική ανάμνηση που κερδίζεται με το κόνιο του Σωκράτη και τις 4 ιερές μανίες του Φέδρου, την προφητική του Απόλλωνα, την τελεστική του Διονύσου, την ερωτική της Αφροδίτης και του Έρωτα
και την ιεροεμπνευστική των μουσών. Μέσα από τον δρόμο αυτό εξατμίζεται το νερό της λύθης. Η αλήθεια ως δύναμη κοσμική βοηθά στην υπέρβαση της μοίρας και επιτυχάνει τη διαρκή κατάκτηση της ελευθερίας ως την κατεξοχή ιδιότητας του Θεού. Ως της κατεξοχήν ιδιότητας του Θεού. Αυτό το διαρκές προφητικό πέρασμα από τη φθορά στην αυθαρσία, από το θνητό στο αθάνατο, καθρεφτίζεται και στους παρακάτω στίχους του από το ευρετήριο Ανατολικής Μεσογείου. Ενώ περίμενε την επόμενη κίνησή του, στη σιωπηλή αναμονή της ανθοφορούσε χαριτωμένα η άνοιξη. Τεθεωμένη θηλυκή αρχή, εφρόσινα μας δίδαξε στην αιωνιότητα θνητώνται και αθανάτων. Αέναη προφητική αντιστροφή χαμηλών ανθρώπων. Στην ποίηση του Κλήτου Ιωαννίδη, ο χριστιανός στοχαστής ερευνητής και ο αρχαιοελληνικός μύστης συναντιούνται σε ένα πρόσωπο, τον ποιητή γνώστη. Η σύνθεση αυτή δεν είναι τυχαία, αλλά αποτελεί τη βάση της οντολογίας του, όπου το επέκεινα είναι ο κοινός σκοπός της αλήθειας. Η σύζευξη αυτή εκδιπλώνεται σε 3 άξονες. Η μοίηση ως κάθαρση, ο ποιητής λειτουργεί ως ο μύστης των Ελευσινίων ή των ορφικών μυστηρίων. Πρέπει να περάσει από μια διαδικασία κάθαρσης για να αξιωθεί να δει το φως. Αυτή η αρχαιοελληνική κάθαρση ταυτίζεται μετέπειτα με τη χριστιανική μετάνοια και την άσκηση. Ο ποιητής πεθαίνει ως προς τον κόσμο της φθοράς για να γεννηθεί στο επέκεινα, μετατρέποντας την ποίηση σε μια διαδικασία πνευματικής μοίησης. Ο ποιητής ως ιεροφάντης και διάκονος. Ο αρχαίος μύστης ήταν αυτός που είχε δει τα απόρριτα. Ο Ιωαννίδης υιοθετεί αυτόν τον ρόλο, αλλά τον εμπλουτίζει με τη χριστιανική έννοια της διακονίας. Το επέκεινα γι' αυτό δεν είναι ένα μυστικό για λίγους, αλλά μια αποκάλυψη που ο ποιητής, ως γνώστης, οφείλει να μοιραστεί με την κοινότητα. Ο μύστης είναι το αγωγός που φέρνει το θείο φως στην ανθρώπινη πραγματικότητα. Και τέλος, η γνώση ως βίωμα και όχι ως πληροφορία. Στην αρχαιότητα, η μοίηση δεν ήταν μάθημα, αλλά πάθημα, εμπειρία. Ο Κλήτος Ιωαννίδης συνδέει αυτή την ιδέα με την ορθόδοξη πνευματικότητα, όπου ο Θεός γινώσκεται μόνο μέσα από την αγάπη και την ένωση. Ο ποιητής μύστης γνωρίζει το επέκεινα επειδή το κατοικεί βιωματικά. Η γνώση του δεν είναι θεωρητική, αλλά ερωτική και υπαρξιακή. Για τον Κλήτο Ιωαννίδη η κατάκτηση του απείρου δεν αποτελεί προϊόν σπασμωδικών ή ασύνδετων κινήσεων μέσα στο χάος. Ούτε ένα τυχαίο ξέσπασμα συναισθήματος. Αντίθετα, η ποίησή του συνιστά έναν απόλυτα δομημένο κόσμο ιδεών, όπου η γεωμετρία λειτουργεί ως η αόρατη δομή, που οργανώνει τον εσωτερικό συγκλονισμό και την υπαρξιακή αγωνία. Στο πνευματικό του οικοδόμημα, οι γεωμετρικές αναφορές είναι αμέτρητες, με κύριο άξονα τον σταυρό και την κλιμακωτή άνοδο των αναβαθμών. Η γεωμετρία του σταυρού λειτουργεί ως ένας συμπαντικός άξονας, άξις μούντι, που χαρτογραφεί την ανθρώπινη ύπαρξη μέσα στο απέραντο. Η οριζόντια διάσταση συμβολίζει τη γήινη, ιστορική εμπειρία και το άνοιγμα των χεριών του Θεανθρώπου για να αγκαλιάσει την ανθρωπότητα. Ενώ η κάθετος αντιπροσωπεύει την πνευματική άνοδο και την ένωση με το Θείο. Στο σημείο 0, εκεί όπου αυτές οι δύο γραμμές στέμνονται, το πεπερασμένο συναντά το άπειρο. Από αυτό ακριβώς το μεταφυσικό ύψος της κάθετης οδού, ο ποιητής ατενίζει τον κόσμο. Με ματωμένα τα σπλάχνα, πάσχει και συμπάσχει ως άλλος προμηθειάς δεσμό της με το γένος των ανθρώπων. Για να υπηρετήσει αυτή την κάθετη πορεία,
Ο δημιουργός οφείλει πρώτα να κατέλθει στον Άδη της ανθρώπινης πραγματικότητας, δηλαδή στον φυσικό, συγκινησιακό και νοητικό μας κόσμο, όπως λέει ο Κλήτος. Από αυτό το χαμηλό σημείο εκκινεί η ανωδική πορεία του, η τροχιά, προετοιμάζοντας την ποιητική του Ανάσταση και την τελική απελευθέρωση. Αυτή η ασκητική και μοναχική διάσταση του εσταυρωμένου ποιητή, που βιώνει την ανωνυμία και την έλλειψη των εγκόσμιων τιμών, αποτυπώνεται συγκλονιστικά στο έργο του. Το ποίημα πένθυμο σε μοναχό ποιητή. Στη Βιθλέμ του δεν ήρθαν άγγελοι να υμνούν και να δοξολογούν, ούτε μάγοι εξ Ανατολών να καταθέσουν τα δώρα της αγάπης τους. Και στον ενταφιασμό του δεν ήταν παρόν ο ευσχήμων βουλευτής. Απουσίαζαν και οι μυροφόρες γυναίκες και αζήτησε συγγνώμη συγχωρώντας τους υβριστές του, πιστός στη δύναμη του ελάχιστου, γνώστης τέλειος του τιμήματος των στίχων. Ο μοναχός ποιητής δεν ήταν από τους συνήθεις. Η ανωνυμία του μεγάλου κόσμου τον κατάκλυσε συχνά. Είχε για συντροφιά τις κορυφές του απείρου. Στον αισθησιασμό της ποίησης, αυτός αυροφορούσε. Η άνοιξη των λόγων ποτέ δεν τον παρέσυρε. Σπυρί πιστός στο μέγα κόσμο, θεατής των άστρων και βραχοθράφστης, κινούσε για του πάγου το άνθισμα με τον ήλιο στην καρδιά και την πρώτη ποίηση να κατευθύνει. Στην κάθε νέα πράξη είχε στο νου του ασκητής το μεταβέβηκαν από του θανάτου στη ζωή, την νεκρόσιμον ακολουθία των ανθρώπων. Κι όμως δεν ήταν καθόλου δυστυχής. Γνώριζε ως τάκρα την αντοχή των χαρταετών. Όπως τον Κλαζομένιο, έχτιζε στους θόλους του ουρανού, υπηρετώντας την πατρίδα. Κι όλο ευγνωμονούσε τη γη που του πρόσφερε μια τέτοια χάρη. Η θέα από χαμηλά ήταν γι' αυτόν ευεργεσία, ο ατέλειωτος πελοποννησιακός της ποίησής του. Η πνευματική πορεία προς τον ουρανό δεν επιτυχάνεται με ένα απότομο αυθαίρετο άλμα, αλλά απεικονίζεται ως μια σταδιακή κλιμακωτή άνοδος που απαιτεί εσωτερική άσκηση. Οι αναβαθμοί, τα σκαλοπάτια, αντιπροσωπεύουν μια γεωμετρική προοδευτικότητα. Πρόκειται για μια δυναμική γεωμετρία της κίνησης, μια σπυροειδή τροχιά που ξεκινά από το γήινο βίωμα και υψώνεται προς το θείο, μετατρέποντας τον ποιητή σε ένα γεωμέτρη του απείρου. Στη μαθηματική γεωμετρία, μια γραμμή μπορεί να πλησιάζει συνεχώς μια καμπύλη χωρίς να την αγγίσει ποτέ. Με τον ίδιο τρόπο, η έννοια του ασύμπτωτου χαρακτηρίζει και τη σταδιακή άνοδο των αναβαθμών στον Κλήτο Ιωαννίδη. Πρόκειται για μια αένα κίνηση προσέγγισης του θείου, η οποία συνεχίζεται επάπειρον χωρίς ποτέ να εξαντλείται. Η γεωμετρία είναι τελικά ο μοναδικός τρόπος του ποιητή να μην χαθεί μέσα στο άπειρο που αποτελεί τον τελικό του προορισμό. Αν επιχειρήσουμε μια συσχέτιση του γεωμετρικού πνεύματος του διαφωτισμού, χρησιμοποιώντας για παράδειγμα το Βολτέρο ως χαρακτηριστικό αντιπρόσωπο με το έργο του Κλήτου Ιωαννίδη, θα εντοπίσουμε μια βαθιά και αναπάντεχη σύγκληση. Παρόλο που τους χωρίζουν αιώνες και διαφορετικές κοσμοθεωρίες, και οι δύο δημιουργοί χρησιμοποιούν τη γεωμετρική σκέψη ως ένα απαραίτητο εργαλείο για να επιβάλλουν τάξη στο χάος της ανθρώπινης εμπειρίας, εστιάζοντας ωστόσο σε διαφορετικές διαστάσεις. Ο διαφωτισμός στη γεωμετρία της λογικής και ο Ιωαννίδης στη γεωμετρία του πνεύματος. Αυτή η ιδιότυπη σχέση μπορεί να εντοπιστεί σε αριθμό διαφορετικών εκφάνσεων. Για παράδειγμα, η γεωμετρία ως νοητική και πνευματική πειθαρχία. Για τους αντιπροσώπους του διαφωτισμού, το γεωμετρικό πνεύμα αποτελεί τη βάση του ορθολογισμού,
μια γραμμική προσέγγιση που επιστρατεύεται για την ανάλυση του εξωτερικού κόσμου. Αντίθετα, στον Κλήτο Ιωαννίδη, η γεωμετρία λειτουργεί ως εσωτερική πνευματική άσκηση. Η προσέγγιση του παραμένει δομική, καθώς αναζητά την αρχιτεκτονική εκείνη, όπου ο λόγος μετατρέπεται σε έναν ιερό χώρο με συγκεκριμένες αναλογίες, λειτουργώντας ως μια κλίμακα ανύψωσης για την προσέγγιση του υπερβατικού. Όσον αφορά στην αναζήτηση της συμμετρίας, του μέτρου και της σταθερότητας. Ενώ ο διαφωτισμός αναζητά τη λογική συμμετρία στα ανθρώπινα οικοδομήματα, ο Κλήτος Ιωαννίδης μεταφέρει αυτή την αναζήτηση στη μεταφυσική και στη θεολογία. Η δική του προσέγγιση εστιάζει στη διαρκή αναζήτηση της θείας αναλογίας μέσα στο λόγο, δηλαδή της πνευματικής αρμονίας που διέπει ολόκληρη τη δημιουργία. Και τέλος, να αναφερθώ στο σημείο συνάντησης στην πνευματική ακρίβεια του λόγου. Αυτή η κοινή γεωμετρική αφετηρία οθεί τελικά και τις δύο πλευρές, και τους αντιπροσώπους του διαφωτισμού, αλλά και τον Κλήτον Ιωαννίδη, σε μια αναζήτηση της απόλυτης εκφραστικής ακρίβειας, απορρίπτοντας κάθε τι, το ασαφές ή το περιττό. Για τον Κλήτον Ιωαννίδη, η δομική αυτή οργάνωση του λόγου δεν αποτελεί ένα εξωτερικό αισθητικό σχήμα, αλλά μια υπαρξιακή αναγκαιότητα. Ένα τέλειο πνευματικό οικοδόμημα, το οποίο περικλεί, περιφρουρεί και διασώζει την ίδια την ουσία του όντως. Αυτή ακριβώς η πνευματική ακρίβεια μετατρέπει τη θεία λειτουργία της ποίησης του σε ένα οδυσσεϊκό δρόμο, μια δυσβάσταχτη άνοδο προς τον ουρανό, όπου ουδής ανήλθε μετανέσεως, όπως χαρακτηριστικά υπενθύμιζε και ο ίδιος, επικαλούμενος τον Άγιο Ισαάκ τον Σύρο. Για τον Κλήτο, η τέχνη δεν ήταν υποταγή σε αισθητικές σχολές, αλλά ένας διαρκής αγώνας με τη μορφή. Κρατώντας το μύτο της ποίησης ως άλλος Θησέας, επενδύωκε να θεραπεύσει την ψυχή από τη θλίψη και την καταχνιά του κόσμου, οδηγώντας την τελικά στην αναστάσιμη, την εταίρα μορφή. Όταν γνωρίσεις αυτόν τον άλλο τρόπο του ειδήν κατά τον Πλωτίνο και δοθείς ολοκληρωτικά, φτάνεις σε αυτό ακριβώς το όραμα της εσωτερικής ανύψωσης και της διαρκούς αναμονής, γράφει ο ίδιος ο Κλήτος Ιωαννίδης. Πρόκειται για μια πνευματική κατάσταση που αποτυπώνεται χαρακτηριστικά στη συλλογή του «Το αγνώστο Θεό» από την ενότητα τα Πένθυμα. Στη διάσπαση τούτη της αιωνιότητας, που ο Θεός δεν έμοιαζε Θεός, οι κάτοικοι του θρόνου του μας είπαν να αναμένουμε. Υπάρχει, λέει, μεγάλο διάστημα ακόμα. Φυλαχτείτε από τους αναβαθμούς, μην μείνετε στο δρόμο. Η αποκατάσταση δεν γίνεται με εσάς. Μόνος προς μόνον θα την κάνει. Έχει πάντοτε καιρό. Σε αυτό ακριβώς το σημείο εντοπίζεται μια ειδοποιώς διαφορά από το γεωμετρικό πνεύμα του διαφωτισμού. Εκεί όπου οι στοχαστές του 18ου αιώνα επιστρατεύουν την ακρίβεια του λόγου για να οργανώσουν και να ταξινομήσουν την ιστορική πραγματικότητα του ανθρώπου, ο Κλήτος Ιωαννίδης χρησιμοποιεί τη δομή ως ένα προσωρινό εφαλτήριο προς την απόλυτη υπέρβαση. Στην τετραμερή συλλογή του «Εν ετέρα μορφή», που ξεκίνησε να δημοσιεύεται το 2021 και ολοκληρώθηκε πρόσφατα, η οποία σφραγίζει το τέλος του επίγειου βίου του, ο ποιητής αφαιρεί σταδιακά κάθε εξωτερικό σχήμα. Τα υπενικτικά και αλληγορικά αυτά βήματα αρνούνται πλέον τη γεωμετρική σταθερότητα, αναζητώντας μια εσωτερική, ρευστή και υπόρρητη δομή. Η αφαίρεση γίνεται οριστική, καθώς ο λόγος του αποδεσμεύεται από τα γήινα καλούπια για να προσεγγίσει το άχρονο και το άπειρο, εκεί όπου η μορφή διαλύεται μέσα στην ουσία. Μέσα από αυτή την ελευθερία της αποδομημένης έκφρασης, μέσα από τις συμπληγάδες του επίγειου πόνου, της δυστυχίας και της γενικότερης ηθικής αλωτρίωσης της εποχής μας, ο Κλήτος μας αφήνει μια τελευταία
συγκλονιστική προειδοποίηση. Η αλήθεια δεν σηκώνει αυθαιρεσίες, αιμονές, ιδεολειψίες, φανατισμούς, ακραίους υποκειμενισμούς, διαστρεβλώσεις, θολωνού, συχισμένα πνεύματα, φλιαρίες, για να βαστάξει στα υψηλά άνω την αθάνατη ιδέα, τον κόσμο των τελείων, χρειάζεσαι άνωθεν φωτισμό, δεκτικότητα, επάρκεια πνεύματος, εξοπλισμό παντούς είδους, επιστημονικό, ιστορικό, αισθητικό, ηθικό, ανθρώπινο. Ο ελληνικός ανθρωπισμός και τα μεγάλα πνεύματα που διαπλέουν τους αιώνες βοηθούν το καράβι μας να κινηθεί σε όλες τις θάλασσες, σε όλες τις τρικυμίες, σε όλους τους ωκεανούς. Ατελεύτητη, επώδυνη Οδύσσια, αληθινή αρχοναυτική εκστρατεία. Η Κολχίδα αναμένει. Αυτή η προειδοποιητική παρακαταθήκη σφραγίζει την αγωνία του για τη συνέχεια της πνευματικής πορείας που αφήνει πίσω του. Μια ευθύνη που αναλογεί στον καθένα από μας. Ο Κλήτος ολοκλήρωσε τον καλό αγώνα με μόνιμο πόθο την ελευθερία. Όπως ο είδος έγραφε, όπου το Πνεύμα Θεού, εκεί η ελευθερία. Και επελευθερία πληθήκαμε. Αν υπάρχουν ώρες μοναξιάς, εκεί είναι που γεννιέται ο θείος πόθος, ως θεία ποίηση και ως θείος έρωτας. Είμαστε βαθιά ευγνώμονες που γινόμαστε κοινωνοί του απαυγάσματος της σοφίας του. Ο λόγος, το έργο και η γραφή του, όπως διάστατη παρά την καταθήκη του, είχαν μια θαυμαστή συνοχή. Έναν απαράβατο φιλοσοφικό και ηθικό κώδικα. Υπήρξε ανεπιτίδευτος, προσιτός και παρόν σε όλες τις επάρξεις. Στο πλευρό του άοκνος μαχόμενου ανθρώπου για τη σωτηρία και την ελευθερία της ψυχής. Προσευχόμαστε ο αγαπημένος μας Κλήτος, έχοντας αφήσει πίσω του τις επίγειες σκιές και τη φθορά της χρονικότητας, να αναπαύεται πλέον στο ανέσπερο φως. Ευχόμαστε ολόψυχα η ψυχή του να βρει και την οριστική της αποκατάσταση στην αγκαλιά της Θείας Αγάπης, εκεί όπου ο άνθρωπος συναντά την αιώνια γαλήνη και την πνευματική ελευθερία που τόσο πολύ επιθυμούσε. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε την Υπουργό, τη Δόκτωρα Αθηνά Μιχαηλίδου, για την παρουσία και τον χαιρετισμό της. Πάτε στο καλό. Ευχαριστούμε την Αντιπρόεδρο της εταιρείας μας για την ιδιαίτερα εμπνευσμένη ομιλία της για τον Κλήτο Ιωαννίδη. Από την παλαιά φρουρά των φίλων και των συνεργατών του Κλήτου, ο Δόκτωρ Ιωσήφ Ιωσήφιδης θα πει 2 λόγια. Έλα, Ιωσήφ. Τι να πω και τι να μην πω. Εκείνο που μας βοήθησε πάρα πολύ είναι οι αναφορές του στους θανατούς φίλους που είχε στο Παρίσι και τον Οδυσσεαλίτη και Γάλλους λόγιους, φιλοσόφους και λογοτέχνες, και τα οποίο διάλογο που είχε με τον καθένα ξεχωριστά μας τους μετέφερε και νομίζω μας έχει βοηθήσει πολύ. Ένα άλλο και τελειώνω με αυτό σύντομο. Ήθελε να μάθει κολύμπη ο γνήσιος ο Κλήτος, γιατί ήταν και από το Πεδουλά, συγγνώμη, και φοβότανε. Εγώ συναντηθήκαμε στο Ζήλι και έκανα μια προσπάθεια να τον βοηθήσω. Τέλος πάντων, νομίζω τα κατάφερα, γιατί ήταν και το νερό τόσο ευτυχώς, όχι περισσότερο, και έχοντας κάνει αναφορά για τη θάλασσα και τη θάλασσα του Κλήτου, λέω,
και αν το μάθαμε λίγο να κάνει πλάτς-πλούτς, τι σημασία έχει, αυτός κολυμπούσε στα πολλά βαθιά νερά και μας δίδαξε το πόσο καλός κολυμβητής και δίτης στο βάθος της σκέψης, όπου συναντούσε και κοράλια. Και εμείς απλώς νομίζαμε ότι είμαστε γνώστες της κολύμβησης. Εκείνος ήταν ο μέγας κολυμβητής. Ευχαριστώ. Θα προχωρήσουμε με τη δεύτερη ομιλία της απόψινής βραδιάς. Η κυρία Ευδοκία Ζορπίδου, φιλόλογος, ποιήτρια, γραμματέας της Ένωσης Λογοτεχνών Κύπρου, θα μας μιλήσει με το εξής θέμα. Αναφορά στον κλήτο. Ο αισθητικός, ο πνευματικός, ο άνθρωπος Κλήτος Ιωαννίδης. Έλα. Ευχαριστώ πολύ, Γιάννη, που με κάλεσε. Εκλεκτή προσκεκλημένη, αγαπητή Αθηνά, αγαπητέ Αλέξανδρε, αγαπητέ Μικρούλη, ελπίζω να μην σε κουράσουμε πολύ. Είναι Κλήτος, δεν κουράζεται. Okay. Ζούμε στην εποχή της ανακοίνησης των κριτηρίων, όπως έγραφε ο Κορνήλιος Καστοριάδης, ή στην εποχή της αποϊέρωσης, όπως συνήθιζε να λέει ο αείμνηστος Κλήτος Ιωαννίδης. Πλέον στην κορυφή της νέας κλίμακας αξιών που σκαφιστήκαμε, μάλλον άλλοι το επινόησαν εν αγνία μας, δεν είναι η ελευθερία, η αλήθεια ή άλλες πανανθρώπινες αξίες, αλλά το χρήμα. Δεν είμαστε καν σε θέση να διακρίνουμε το ασήμαντο από το σημαντικό, το ποιοτικό από το ευτελές. Διανύουμε λοιπόν μια περίοδο στην οποία κυριαρχεί το ψεύδος, το άσχημο, η ανηθικότητα ή ο αμοραλισμός. Είμαστε βυθισμένοι στην άγνοια, υπόδουλοι στην τυραννία των μέσων μαζικής ενημέρωσης, των μέσων κοινωνικής δικτύωσης και της τεχνητής νοημοσύνης, στη δικτατορία της εικόνας, του επίκαιρου, του εφήμερου και όχι του ανεπίκαιρου και του αιώνιου που τόσο αγαπούσε ο εκλειπών. Άλλα χαρακτηριστικά της εποχής μας που απέριπτε με τα βδελιγμίας ο Κλήτος είναι ο ατομικισμός, ο υλισμός, η ιδιοτέλεια, οι σχέσεις υπελατειακές, οι σχέσεις εκμετάλλευσης ή οι αποκλειστικά σαρκικές. Είναι κοινώς αποδεκτό ακόμα ότι ζούμε στην εποχή του θανάτου των αξιών και του διεθνούς δικαίου. Ο άνθρωπος ως homo consumens, homo economicus, εύκολα χειραγωγείται, εξαναποδίζεται, κυνηγώντας με τα μανίας τις πλαστές ανάγκες που του επιβάλλει η κοινωνία του θεάματος, για να θυμηθούμε τον Κιντεπόρ, της διαφήμισης, του υπερκαταναλωτισμού, της επίφασης, του θεατήνε. Αντιθέτως, ο ίδιος ο Κλήτος παραδέχεται σε ένα από τα βιβλία του πως αυτό που τον κινητοποιούσε πάντα ήταν ο πόθος της γνώσης, το πάθος της πνευματικής βίωσης, ο έρωτας της αλήθειας. Να επενδύσουμε στο ωραίο, στην τέχνη, στη γνώση, στο στοχασμό και αναστοχασμό, στη δημιουργία, στο εύζη, ακόμα και στη φιλοσοφία του θανάτου, στην εξέταση του εαυτού μας και των άλλων, θα μας παρότρινε ο Κλήτος. Ο δε ανεξέταστος βίος, ου βιωτός ανθρώπο, όπως διατηνόταν ο Σωκράτης στην απολογία του, σύμφωνα με τον Πλάτωνα. Αυτό ακριβώς έκανε πράξη και ο Κλήτος Ιωαννίδης, παιδιόθεν, όπως θα δούμε στη συνέχεια. Σήμερα, όπως δηλώνει και ο τίτλος της ομιλίας μου, θα κάνω μία αναφορά στον Κλήτο. Στην εισαγωγή μιας άλλης αναφοράς, στο βιβλίο «Αναφορά στον Γκρέκο», από όπου εμπνεύστηκα και τον τίτλο της ομιλίας μου, η Ελένη Καζαντζάκη γράφει για τον Νίκο Καζαντζάκη πως ζητούσε διορία από το Θεό 10 χρόνια να τελέψει το έργο του. Να πει ό,τι είχε να πει, να αδειάσει εντός εισαγωγικών. Μα ο Κλήτος, όπως και ο Καζαντζάκης, δεν είναι από αυτούς που αδειάζουν. Παρά την περιπέτεια της υγείας του, ήταν μέχρι το τέλος γεμάτος, πλήρης. Θα κάνω λοιπόν και εγώ σήμερα μια αναφορά στον Κλήτο. Ποιος ήταν όμως ο Κλήτος Ιωαννίδης? Θα προσπαθήσω να απαντήσω στο ερώτημα αυτό, σκιαγραφώντας όσο γίνεται πληρέστερα την προσωπικότητά του στα στενά χρονικά πλαίσια που έχω βέβαια στη διάθεσή μου.
Ο Κλήτος Ιωαννίδης υπήρξε πανθομολογουμένος, ένας μεγάλος διανοητής, μια πολυσχηδής προσωπικότητα με σπουδαίο λόγο και έργο, με τεράστια προσφορά στα γράμματα και τις τέχνες, ένας εξαιρετικός συγγραφέας και ερευνητής. Ήταν ακόμα ένας άνθρωπος που ασκήθηκε στη σιωπή και την προσευχή, ταυτόχρονα όμως άνθησε στη διαλεκτική και τη συγγραφή. Ένας χαρισματικός, πολύτροπος άνθρωπος, σύμφωνα με έκφραση του φίλου του φιλοσόφου Χρήστου Μαλεβίτση, που καταγινόταν με πολλά. Το επίθετο πολύτροπος, προσωνυμία του Οδυσσέα κατά τον Όμηρο, περιγράφει έναν άνθρωπο με πνεύμα ανήσυχο και ακούραστο, έναν άνδρα με ευστροφία πνεύματος, κοσμογυρισμένο, που τρέπεται σε πολλά μέρη και στρέφεται ταυτόχρονα σε πολλές κατευθύνσεις, πάντοτε με επιτυχία. Το μαρτυρούν εξάλλου και οι τίτλοι και οι ιδιότητες του. Υπήρξε, όπως ακούσαμε από τον Λευτέρη, από τα ιδρυτικά μέλη της Ένωσης Λογοτεχνών Κύπρου, πρόεδρος της Εθνικής Εταιρείας Ελλήνων Λογοτεχνών Κύπρου, πρόεδρος της Φιλοσοφικής Εταιρείας Κύπρου, πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου του Θεάτρου 1 και πολλά άλλα. Το καταμαρτυρούν επίσης η πλούσια λογοτεχνική του παραγωγή, τα χιλιάδες ραδιοτηλεοπτικά του προγράμματα με το Ραδιοφωνικό Ίδρυμα Κύπρου και άλλα κανάλια και σταθμούς, η αρθρογραφία του στον εγχώριο, ημερήσιο και περιοδικό τύπο, αλλά και εκείνο της Ελλάδας και του εξωτερικού. Επιπρόσθετα, η συμμετοχή του στα πολιτισμικά δρόμενα της Κύπρου, με ομιλίες, ανακοινώσεις σε συνέδρια, σεμινάρια, διδασκαλία κλπ. Ως άνθρωπος γνήσια πνευματικός, εκτός από τις πνευματικές ανησυχίες και τις ποικίλες δράσεις του που ήδη αναφέραμε, ήταν και άνθρωπος αισθητικός. Είχε δηλαδή πάθος με το ωραίο σε όλες τις εκφάνσεις του. Την αισθητική κατηγορία του ωραίου στην τέχνη κυρίως, αλλά και τη φύση, αλλά και πέραν από αυτή. Παντού ανίχνευε και έβρισκε την ομορφιά, το εύμορφο, στο φυτικό βασίλειο και τις μυρωδιές του, σε όλα τα χτίσματα της δημιουργίας, στην ηθική, στον έρωτα, στην ποίηση, στην τέχνη εν γέννη, στο στοχασμό, στην αναγωγή εντός εισαγωγικών, όπως έλεγε, από τα αισθητά στα πνευματικά και εν τέλει στο Θεό. Δεν θαυμάζει απλώς το κάλλος, είναι στοχοπροσιλωμένος σε αυτό. Το πραγματώνει μέσα από τη ζωή και το έργο του. Πάλευε να δημιουργήσει το ωραίο, να βρει νέους συνδυασμούς στον λόγο, στο χρώμα, στους στίχους του. Όπως επισημαίνει ο ίδιος σε έναν από τους στίχους του, η ποίηση και η ομορφιά θα οδηγήσουν τον άνθρωπο λίγα μέτρα ψηλότερα από τη θάλασσα της Γαλιλαίας. Πίστευε ακράδαντα πως το ωραίο, η τέχνη, το μυστήριο μπορούν να εκλεπτύνουν τον άνθρωπο και σε αυτό αφιερώθηκε. Εν συνεχεία θα παρουσιάσω, εν συντομία βέβαια, τον άνθρωπο Κλήτο Ιωαννίδη από την παιδική του ηλικία στο Μουτουλά έως τα φιλολογικά σαλόνια της Γαλλίας, της Ελλάδας και της Κύπρου. Να ευχαριστήσω στο σημείο αυτό την οικογένειά του, τους αγαπημένους του, τους οικείους του δηλαδή, για τις πληροφορίες που μοιράστηκαν μαζί μου. Ο Κλήτος είχε έφεση στα γράμματα και αυτό ήταν προφανές από μικρή ηλικία, εξομολογείται η αδελφή του Νίκη. Όταν οι συμμαθητές του έπαιζαν, αυτός μελετούσε ό,τι έπεφτε στα χέρια του. Όχι τόσο τα μαθήματα του σχολείου, όσο εφημερίδες κυπριακές και ελληνικές. Το εφηβικό του δωμάτιο ήταν γεμάτο με στίβες από εφημερίδες. Μάλιστα, κατάφερε να ξοφλήσει το χρέος του στον εφημεριδοπόλη μόνο όταν κέρδισε ένα χρηματικό βραβείο στο σχολείο του. Δεν ήταν εύκολη η ζωή του. Οδύσσια τη χαρακτηρίζει ο ίδιος. Τη μητέρα του, Ανδρονίκη Κακουλή Σοφοκλέους, την έχασε όταν ήταν 3 ετών. Ο πατέρας του παντρεύτηκε ξανά μετά από παρότρινση του ηγουμένου Αθανάσιου της Τροδίτισσας και μετά από προξένια της προγιαγιάς μου, Μυριάνθης. Μας συνέδε, αν βλέπετε, και συγγενικοί δεσμοί από την πλευρά της μητέρας μου που κατάγεται από τον Καλοπαναγιώτη. Νυμφεύτηκε τελικά την Αντιγόνη Νικόλα Ταλιαδόρου που αγάπησε τον Κλήτο και την αδελφή του σαν να ήταν δικά της παιδιά, παρόλο που δεν την αποκάλεσαν ποτέ μαμά αφού είχε αντιρρήσεις η γιαγιά του. Εκτός από τα γράμματα αγαπούσε πολύ την εκκλησία. Εξάλλου ο πατέρας του
Διάβαζε συχνά την Αγία Γραφή. Έτσι, αναπόφευκτα, ο Κλήτος αγάπησε τα γράμματα και την Εκκλησία. Ήξερε από μνήμης όλους τους ψαλμούς, συνήθιζε να μπαίνει στο ψαλτήρι με κατάνοιξη και έψερνε με τον παππού μου Κώστα Παπαδόπουλο στην εκκλησία του Μουτουλά. Αυτό του προσέφερε γαλήνη. Στον δρόμο από το σχολείο, αλλά και στο καφενείο του πατέρα τους, θυμάται η αδελφή του, μιλούσε σε όλους, ιδιαίτερα στους γέροντες. Έτσι ήταν σε όλη του τη ζωή. Ταπεινός και καταδεχτικός. Μιλούσε με όλο τον κόσμο. Ανέκαθεν όμως, ήθελε να συναναστρέφεται και με ανθρώπους της διανόησης, του πνεύματος, ανθρώπους πεπαιδευμένους, που προφανώς είχαν να προσφέρουν πολλά στο διψασμένο για γνώση νεαρό τότε Κλήτο. Μεταξύ άλλων, στην Ακαδημία γνώρισε και τον κύριο Κουτσάκο, ο οποίος διαβλέποντας την πορεία του μαθητή του και αναγνωρίζοντας την κλίση του, του έκανε ακόμα και ατομικές διαλέξεις. Σημαντικό ρόλο στο ξεκίνημά του διαδραμάτισε και η συγγενής του Ευτυχία Βότση, η οποία τον παρότρινε να διαβάσει συγκεκριμένα βιβλία. Ο σύζυγός της, γνωστός ζωγράφος, μάλιστα, του χάρισε και πολλούς πίνακες, οι οποίοι κοσμούν το σπίτι του μέχρι σήμερα. Ήταν λοιπόν προδιαγεγραμμένη, θα λέγαμε, η πορεία του και η στροφή του προς τη φιλοσοφία, την αισθητική και τη θεολογία. Και μετά ακολούθησαν η Γαλλία, οι σπουδές, οι διακρίσεις, όπως δηλώνει εξάλλου και το όνομά του από το αρχαιοελληνικό Κλητός. Η ζωή του στο Παρίσι, πέραν των σπουδών του, στάθηκε έντονη και πλούσια σε συγκομιδή. Τα 7 εκείνα χρόνια, τα μαγικά, όπως συνήθιζε να τα αποκαλεί, το Παρίσι πρωτοπορούσε με μορφές παγκόσμιας εμβέλειας. Δραστηριοποιήθηκε μεταξύ άλλων στα επαναστατικά γεγονότα του 1968 με τον φίλο του φιλόσοφο Φουριό. Επίσης, είχε την τύχη να γνωριστεί και να συνδεθεί με τους Έλληνες αυτοεξόριστους και εξόριστους της Απριλιανής δικτατορίας και του εμφυλίου. Συνδέθηκε ιδιαίτερα με τον Οδυσσέα Ελίτη, τη Μαργαρίτα Λιμπεράκη, τον Κώστα Ξελό, τον Κωνσταντίνο Δεσποτόπουλο. Συνδέθηκε επιπλέον και με ζωγράφους, τον Μιχάλη Βαφιάδη, τον Γιάννη Τσαρούχη και πολλούς άλλους σημαντικούς, διανοουμένους, καλλιτεχνικούς δημιουργούς και στοχαστές. Σύχναζε στα φιλολογικά σαλόνια του Παρισιού, όπου γνώρισε και συνδέθηκε με ξεχωριστές μορφές των γαλλικών και παγκόσμιων γραμμάτων. Μεταξύ πολλών άλλων, ξεχωρίζει η μορφή του υπαρξιστή φιλοσόφου και θεατρικού συγγραφέα Γκαπριέλ Μασέλ. Εκτός από τη Γαλλία και την Ελλάδα φυσικά, που πάντοτε το συγκινούσε, επισκέφτηκε και πολλές άλλες χώρες. Είχε πάθος με τα ταξίδια, εσωτερικά και εξωτερικά. Όταν επισκεπτόταν μια χώρα, είτε με αφορμή τη συμμετοχή του σε κάποιο συνέδριο, είτε για ψυχαγωγία, συνήθως με την αδερφή του και με τον γιο του, περιηγείτο στα μουσεία θαυμάζοντας τα εκθέματα. Αυτά μου τα είπε η θεία σου. Τα ταξίδια, συνηθίζε να λέει, δεν είναι για να χαζεύεις βιτρίνες. Ποτέ η επίφαση, το επιφωνιακό, το σύνηθες, το επίκαιρο. Πάντα το ανεπίκαιρο, το ασυνήθιστο, το βαθύ, το ευγενικό, το καλό, το ωραίο. Στα τελευταία του ήξερε πως θα πεθάνει, πως δεν είχε αρκετό καιρό στο μάτιο του το κόσμο. Κι όμως δεν έπεσε σε μαρασμό ή κατάθλιψη, εξομολογούνται οι αγαπημένοι του. Ποτέ εξάλλου δεν φοβόταν το θάνατο. Δεν πίστευε καν πως υπάρχει. Ο Θεός έλεγε, δεν μας δημιουργήσει για να μας ρίξει στο χώμα. Ο λεγόμενος θάνατος είναι μια μετάβαση. Η ψυχή μας πάει στο Θεό. Δεν είναι τυχαίο που η βασική έννοια της φιλοσοφίας του είναι, εντός εισαγωγικών, η αδιάλειπτη οντολογική υπέρβαση, η συνεχής πορεία στο άπειρο και χαρακτηριστικό του η συνεχής αναμέτρηση με το άγνωστο, τόσο στη ζωή του όσο και στο έργο του. Εκείνο που πιο πολύ τα χαρακτηρίζει τα έργα του, ποιητικά και μη, είναι η ακαταμάχητη νοσταλγία του συγγραφέα τους να γνωρίσει τα άγνωστα, να μάθει και να πάθει τα θεία, να μπει έστω και στιγμιαία στα άδυτα των αδύτων του ουρανού, όπως έλεγε. Μελέτησε και έγραψε καθ' όλη τη διάρκεια του βίου του για καλλιτέχνες, ανθρώπους των μουσών, φιλοσόφους σταθμούς, αγίους, ήρωες, για ιδέες, για την υπέρβαση.
διαλεγόταν πάντα με μεγάλα πνεύματα, είτε διαζώσεις, είτε μέσω των μελετών του. Οι δύο κύριοι άξονες του έργου του, ιδιαίτερα του ποιητικού, ήταν ο Θεός και ο έρωτας. Μέσα από την ποίησή μου, παραδέχεται ο ίδιος, προσπάθησα να εκφράσω το ασίγαστο πάθος για την αλήθεια, για τον έρωτα ως ομορφιά, ως λειτουργία προσωπική και καθολική. Ταυτόχρονα ζήτησα να ζήσω την ανενόητο ειδονή, που είναι ο Θεός. Μέσα στις σχέσεις μου προσπάθησα να υπάρχει η παρουσία του Θεού. Η ποίησή μου δηλώνει τη ψυχή μου. Είναι η πνευματική, η εσωτερική μου οδύσσια. Είναι η πορεία μου προς το ιερό άγνωστο. Είναι η αναμέτρηση μου με τα μεγάλα και ωραία μεγέθη, τα οποία θέλησα να γίνουν κυταρικά και μόρια του είναι μου. Αυτή η διαρκής πάλι με το Θεό, ένα είδος θεομαχίας, όπως ο Ιακώβ πάλεψε ολόκληρο το βράδυ με τον άγγελο και τον πλήγωσε ο άγγελος, έτσι παλεύω κι εγώ, έλεγε, μέσα από την πληγή της ποίησης, να βρω τους αγγέλους μου και να βρω την αγγελική μου πολιτεία. Ειδικότερα στο έργο του συνυπάρχουν, συνυφαίνονται και ζευγαρώνουν το φιλοσοφικό με το αισθητικό, το στοχαστικό με το ερωτικό, το θρησκεολογικό, το θεολογικό, το μυστηριακό, το ιστορικό, το φιλολογικό, το επιστημονικό, το μουσικό και το καλλιτεχνικό στοιχείο. Σίγουρα ξέχασα κάποιον από αυτά. Είναι σαν να προσπαθεί να διερευνήσει και να συλλάβει με μιας όλες τις όψεις της πραγματικότητας. Ως εκ τούτου, η κατηγοριοποίηση των έργων του είναι πολύ δύσκολη, αφού τα όρια ανάμεσά τους είναι δυσδιάκριτα. Τα διαπνέει όλα εν τούτης, είτε αυτά είναι δοκίμια, είτε ποίηματα, είτε άρθρα, το σύνθετο πνεύμα του, είτε γράφει για Αγίους της Ορθοδοξίας, είτε για τους Αγίους της πατρίδας του, τους ήρωες. Η αγάπη για την ιδιαίτερη του πατρίδα και ειδικότερα για το γενέθλιο τόπο του, το Μουτουλά, είναι εμφανής. Διακρίνεται όμως σύμφωνα με τη Χαράμπακο Νικόλα και από πνευματικό κοσμοπολιτισμό. Γαλλία, Ελλάδα, Δύση, Ανατολή. Ένας κοσμοπολίτης στοχαστής και ανθρωπιστής που αγαπά τον άνθρωπο, αφού η φύση του είναι παντού, παρά τις επιμέρους διαφορές, η ίδια. Σε όποιον τόπο, με όποια ιδιότητα και συναντήσει κανείς τον Κλήτο Ιωαννίδη, μία είναι νομίζω η πρώτη και κύρια εντύπωση που παρουσιάζει, επισημαίνει η κυρία Μπακονικόλα, ότι πρόκειται για ένα διανοούμενο που διαρκώς κάτι αναζητάει, για ένα λογοτέχνη που πάντοτε κάτι έχει στο νου του και να προσφέρει στο κοινό του. Συνοψίζοντας, θα λέγαμε πως στο έργο αλλά και στη ζωή του παλεύει με όλα τα ζεύγη των αντιθέτων, το αιώνιο και το ιστορικό, το πάθος και την κατάνοιξη, το θάνατο και τη ζωή, το εσωτερικό και το εξωτερικό, το ατομικό και το κοινωνικό, το ενδοχρονικό και το εξωχρονικό. Μια ζωή αγωνιζόταν να κατακτήσει το γνώθις αυτόν και ταυτόχρονα τη θεογνωσία. Αγαπούσε όμως παράλληλα και τους ανθρώπους, γέροντες, παιδιά, μορφωμένους και αμόρφωτους και διαλεγόταν μαζί τους. Κυρίως όμως επέλεγε να συζητά με ανθρώπους πεπαιδευμένους, ανθρώπους του πνεύματος, ποιητές, ανθρώπους της Εκκλησίας, φιλοσόφους, καλλιτέχνες. Αυτοί ήταν οι δικοί του άνθρωποι. Εκεί τον οδηγούσαν οι επιστημονικές, καλλιτεχνικές και φιλοσοφικές του αναζητήσεις και προσανατολισμοί. Αυτό αγαπούσε πραγματικά ο Κλήτος, τον συγχρονισμό με τους ομοίους. Έτσι διαμόρφωσε την προσωπικότητά του, πρωτίστως με το διάλογο. Δεν υπήρξε ποτέ στοχαστής του γραφείου, αλλά σοκρατικός. Το ήθος και το πνεύμα του επίσης σφυριλάτησαν η οικοί του, η αγαπημένη του, το χωριό, η φύση, τα πρώτα του βιώματα με τον πατέρα του να διαβάζει την Αγία Γραφή, η εκκλησία του χωριού, η ψαλμή, η κατάνοιξη, η πίστη και τα ταξίδια του. Αν επιχειρούσαμε να συνοψίσουμε σε λίγες λέξεις τι ήταν στην πραγματικότητα ο Κλήτος, θα λέγαμε πως ήταν ένας άνθρωπος με πάθος για την αλήθεια, τον έρωτα, γήινο, πάνδημο, αλλά και πλατωνικό και κυρίως ουράνιο, την ποίηση και εν γέννη την τέχνη, την ομορφιά, τα ταξίδια εξωτερικά και εσωτερικά, τη γνώση και την αναμόρφωση. Όλα αυτά όμως για τον Κλήτο κατέληγαν σε ένα, στο θείο.
πάντα πλήρη θεών, όπως υποστήριζε και ο Θαλής. Εξάλλου, στα μυστήρια και στα αιώνια ολοκληρώνεται πνευματικά και καθίσταται ελεύθερος, όπως προείπαμε ο Κλήτος. Αυτός ο τρόπος του υπάρχει, αυτή η ατραπός, είναι ασφαλώς δύσκολη να τη διαβείς. Είναι γεμάτη από δοκιμασίες, παγίδες, αγώνα, οδύσσιες. Κι όμως αυτό έπραξε στη ζωή του. Ποιος ήταν εν τέλει ο Κλήτος Ιωαννίδης? Ένας άνθρωπος εκλεπτισμένος, πνευματικός, πεπαιδευμένος, στοχαστής, δημιουργικός, ερευνητής, ένας ανικανοποίητος ζητητής, ένας άνθρωπος θερμός, ανήσυχος, ακίνητος, ταξιδευτής, φιλόκαλος, φιλόμουσος, φιλαλήθης, νοσταλγός του τέλειου. Νομίζω όλα τα ανωτέρω. Υπήρξε ένας άνθρωπος πνευματικός, όχι όμως και αρνητής του σώματος και της ζωής. Πάνω απ' όλα όμως υπήρξε μια άγρυπνη συνείδηση και ένας άνθρωπος που γρηγορούσε, που πάλευε να δει πέραν του πέπλου, του καταπετάσματος, όπως το έθετε ο ίδιος. Πώς θα μπορούσε όμως να ήταν διαφορετικά, αφού η Χάρη και οι οδοδείχτες του ήταν οι αρχαίοι Έλληνες, ο Όμηρος, οι προσοκρατικοί, οι ορφικοί, ο Σοκράτης, οι σοφιστές, ο Πλάτωνας, ο Αριστοτέλης, οι Στοικοί, ο Πυθαγόρας, η Μεγάλη Τραγική, το Βυζάντιο, ο Χριστός, τα παντερικά κείμενα, οι Άγιοι, αλλά και οι σύγχρονοι στοχαστές Έλληνες και ξένοι, ο Παπανούτσος, ο Θεοδωρακόπουλος, οι καθηγητές του στη Γαλλία, οι ποιητές Ελίτης, Σεφέρης, Καβάφης και ξένοι επιστήμονες και στοχαστές από τη Δύση ως την Ανατολή. Από μικρή ηλικία είχε μέσα του μεγάλα ερωτήματα και προσπαθούσε να εξηγήσει το θάνατο, τον κόσμο, τον άνθρωπο, το Θεό, το σύμπαν και ταυτόχρονα να βρει τον εαυτό του. Και τον βρήκε πρώτα ανάμεσα στους οικείους του, τον πατέρα, την αδελφή του, τους παππούδες, τη μητριά του. Άρχισε να τον ανακαλύπτει στους απλοϊκούς, μα κάποιες φορές σοφούς ανθρώπους του χωριού του, στο καφενείο του πατέρα του, στην εκκλησιά, όπου πρωτοβρήκε τη γαλήνη, στους ψαλμούς της. Αφορμή όμως για να βρει τον εαυτό του ήταν, όπως έλεγε ο ίδιος, παραθέτω, μέσα από την αρχαία φιλοσοφία και δει μια φράση του Φέδρου. Σε εκείνη τη φράση έλεγε ότι οι ψυχές που ξαναβρίσκουν τα χαμένα τους φτερά, διότι ο έρωτας, έλεγε, αρχικά λεγόταν θέρωτας, και ότι είχαν χάσει μέσα στον αισθητό κόσμο, μέσα στον κόσμο του λάθους, της ατέλειας, της πλάνης και της άγνοιας, κάποιες ψυχές στα φτερά τους, τα ξανάβρισκαν μέσα από την ερωτική διεργασία και διαδικασία. Εκεί, στην πρώτη ιεραρχία των όντων, που οδηγούνταν προς τον υπερουράνιο τόπο, έβαλε ο Πλάτων στο Φέδρο τις ψυχές του φιλοσόφου, του φιλόκαλου, του φιλόμουσου και του ερωτικού. Εκεί, σε αυτή τη σημαδιακή γραμμή του Φέδρου, βρήκα τον εαυτό μου και είπα ότι είμαι εγώ αυτός ο άνθρωπος, είπε. Το πνεύμα του αυτό ζει ακόμα μέσα από το έργο του και η ψυχή του σελαγίζει και αγάλεται σήμερα από ψηλά. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε θερμά και την κυρία Ζορπίδου για την ομιλία της. Ο Κλήτος μας θα είναι αή κλητός στη μνήμη μας, όπως όλοι μας ήμασταν αή επιλογές στη ζωή του. Σας ευχαριστώ όλους θερμά για την παρουσία σας. Να είστε πάντα καλά. Ακολουθεί μια